As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster. Crime Reels, ένα podcast για τις καλύτερες γανιστερικές ταινίες. Hey, Saucy. Let's get this straight now. I never fucked anybody over in my life. Didn't have it coming to me. You got that? All I have in this world is my balls and my word. And I don't break them for no one. Do you understand? That piece of shit up there, I never liked him. I never trusted him. For all I know, he had me set up and had my friend Angel Fernandez killed. But that's history. I'm here, he's not. Do you want to go on with me? Just say it. You don't? Then you make a move. Χαίρετε. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του Crime Reels, της αγαπημένης σας πλέον εκπομπής για τις γανιστερικές ταινίες. Τέλης Τρίτης και Κωνσταντίνος Τρούλης. Χαίρετε, χαίρετε. Χαίρετε, καλησπέρα. Και σήμερα θα μιλήσουμε για μια ακόμα ταινία που άφησε εποχή στο παγκόσμιο σινεμά και η οποία σήκωσε πολλή συζήτηση πριν βγει, όταν βγήκε και πολλά χρόνια μετά. Πριν ξεκινήσουμε να σας ζητήσουμε να κάνετε ένα like και ένα subscribe στο Crime Reels, ούτως ώστε να λαμβάνετε όλα τα νέα, βάλτε και μια αξιολόγηση στο Spotify. Και η σημερινή ταινία, αγαπητέ φίλε, είναι ένα σταθμό στην ιστορία του σινεμά, αν μου επιτρέπεις, όχι μόνο του γανιστερικού σινεμά, γενικώς του σινεμά. Η ταινία αυτή είναι το Scarface, 1983, με τον Al Pacino στην κορυφαία ίσως στιγμή του. Spoiler alert, να πούμε σε αυτό το σημείο για όσους δεν έχουν δει τυχόν την ταινία. Κατά κάποιο τρόπο δεν έχετε δει όλες τις ατάκες ήδη, ας πούμε. Ναι, οκ, αυτό τώρα πόσο spoiler alert μπορεί να είναι κάτι σαν μια ταινία σαν το Scarface, δεν το ξέρω. Πας σε ξενοδοχείο, ξέρω εγώ, στα Σκόπια, δεν έχει μια φωτογραφία να του Πατσίνο και με τα βουνά. Και είναι καλή εισαγωγή αυτή, γιατί ρε παιδί μου, ακόμα και να μην το έχεις δει το Scarface, ξέρεις, γνωρίζεις, γιατί ακριβώς είναι τόσο μεγάλη η επίδρασή του στην pop κουλτούρα. Δεν έχεις παίξει Grand Theft Auto. Δεν έχεις παίξει Grand Theft Auto, Vice City συγκεκριμένα. Δεν έχεις δει τις αφίσες, δεν έχεις δει τα γαλματάκια που τώρα Μοντάνα που κυκλοφορούν. Δηλαδή, τι να λέμε τώρα. Λοιπόν, τι δεν έχετε δει βασικά. Τι δεν έχετε δει. Και εμείς σήμερα εδώ θα αναλύσουμε και θα σχολιάσουμε, έτσι, την ταινιάρα του Brian De Palma. Έτσι. Του Γίγαντα. Αλλά είναι Γίγαντα, εντάξει. Μιλάμε για άνθρωπο που έχει υπογράψει μερικές από τις καλύτερες στιγμές του συγκεκριμένου είδους. Δεν ξέρω αν έχεις δει συνεντεύξεις του. Ο τύπος έχει αυτό το. Είναι ακούνητος, ρε. Πώς να σου πω, δηλαδή μπορεί να κάνει αναρκωτικά. Δεν σκύρει να δέσει σε κορδόνια. Ναι, ναι. Καμαρωτός, όχι καμαρώτης. Λοιπόν, Scarface λοιπόν 1983, το οποίο να πούμε βέβαια έτσι, γιατί είναι το πρώτο fan fact, γιατί θα έχει πολλά fan facts αυτό το επεισόδιο. Όπως και όλα τα επεισόδια. Ταξίζει. Λοιπόν, fun fact, είναι remake. Είναι remake ταινίας του 1932, Scarface, ομώνυμη ταινία, και η οποία είναι παλιά νουάρα ασπρόμαυρη ταινία. Και με τα κλασικά τα όπλα αυτά με το στρόγγυλο του γεμιστήρα από κάτω. Τι ωραία όπλα ήταν αυτά. Αυτό το πράγμα, Tommy Gun, πώς λέγεται. Ναι, το Tommy Gun. Τέτοια αισθητική. Αυτή είναι η αισθητική. Είναι σε μια φάση, είπαμε το 1932, κατά κάποιο τρόπο είναι βασισμένη λίγο loosely που λένε, στη ζωή του Αλπατσίνο. Στη ζωή του Al Capone, Breath of the Falls. Α, η ίδια εποχή. Ναι, γιατί ο Al Capone είχε το παρατσούκλι λίγο σημαδεμένος, Scarface. Ουσιαστικά ήταν κατά κάποιο τρόπο βασισμένο στα δικά του έργα και ημέρες τότε. Γιατί ήταν η εποχή της απαγόρευσης, 1920 κλπ. 1929-32 μετά βγαίνει η ταινία, κατάλαβες. Ωστόσο, η μεγάλη διαφορά είναι ότι η ταινία του 1983 του De Palma που σχολιάζουμε σήμερα δεν έχει να κάνει με Ιταλούς μαφιόζους στο Σικάγο, αλλά πώς. Να πούμε λίγο πώς έγινε η ταινία. Να πούμε λίγο πώς έγινε η ταινία. Πώς έχει η σύλληψη βασικά. Για να μεταφερθεί στο Μαϊάμι. Να πάμε ένα βηματάκι πίσω. Είναι λοιπόν ο Πατσίνο σε κάποια φάση και σαν Ιταλός από το Χάρλεμ που έχει ακούσει από όλους τους θείους κτλ. Για την ταινία αυτή, ρε παιδί μου. Αλλά δεν την έχει δει. Και λέει είναι ταινία από πάντα από και είναι σε κάποια φάση φτασμένο στο οποίο στο 70 κάτι μετά τον αιωνό τέλος πάντων. Και λέει είναι με τους φίλους του Venice Beach, βλέπουν σινεμά που την παίζει και του λέει ρε παιδί μου, πάντα ακούει για αυτήν την ταινία. Δεν πάμε να τη δούμε. Και έτσι απλά, χωρίς να το έχει στο νου του, άλλαξε ζωή και του Πατσίνο τελικά. Γιατί βγαίνει από εκεί, έχει προωθεί να κάνει remake και λέει πάμε να κάνουμε διασκευή. Και το δίνει στον παραγωγό του, ο οποίος τι ιδέα έχει.
Τέλει. Η ιδέα του είναι ότι να κάνουμε μία ταινία στο ίδιο πλαίσιο, δηλαδή μία γανιστερικού τύπου ταινία, αλλά να μην έχουμε να κάνουμε με Ιταλούς μαφιόζους, αλλά να βάλουμε στο παιχνίδι τους Κουβανούς μετανάστες που πηγαίνουν στο Μαϊάμι στις αρχές της δεκαετίας του 80. 1980 συγκεκριμένα, που είναι η. Επίκαιρο για την εποχή βασικά. Είναι επίκαιρο για εκείνη την εποχή. Είναι επίκαιρο, φοβερά επίκαιρο για εκείνη την εποχή, γιατί είναι γυρισμένο το 1983, είναι 3 χρόνια μετά. 1980, για όσους δεν γνωρίζουν, έχει γίνει το μεγάλο κύμα μετανάστευσης από το λιμάνι Μάριελ της Κούβας, όπου φεύγουν αβέρτα πλοιάρια από το λιμάνι της Κούβας με ανθρώπους που θέλουν να ζήσουν στις ΗΠΑ. Θέλουν να φύγουν από εκεί και πάνε στην Αμερική. Με τα banana boats που ναι, τα πλάνα που δείχνει στην αρχή είναι πραγματικά πλάνα. Έτσι, δηλαδή είναι όντως η άφηξη των ανθρώπων από το λιμάνι Μάριελ της Κούβας στο Μαϊάμι. Πολλοί από αυτούς υπήρχε τέλος πάντων η πεποίθηση για πολλά χρόνια στην Αμερική ότι. Όχι, και δεν ήταν πεποίθηση, νομίζω ήταν πραγματικότητα. Ότι ο Κάστρο είχε στείλει και πάρα πολλούς από αυτούς που ήταν στις φυλακές μαζί με τους υπόλοιπους που θέλαν να φύγουν από την Αμερική. Έχει κάποια βίντεο που λέει ότι δεν θέλουν τον κομμουνιστικό τρόπο ζωής και τέλος πάντων δεν τους θέλουμε κι εμείς πίσω, οπότε τους διώχνουμε. Αφού δεν αγαπιόμαστε. Ναι, αφού δεν αγαπιόμαστε. Και η ιδέα του παραγωγού Bergman, αν δεν κάνω λάθος, ναι, το όνομά του, ήταν να μεταφέρουμε το πλαίσιο της ταινίας στο Μαϊάμι. Δηλαδή να το φέρουμε στην επικαιρότητα, να το φέρουμε στο σήμερα. Οπότε επιλέγουμε ο γκάνγκστερ, ο κεντρικός ήρωας να είναι Κουβανός και η οργάνωσή του να αποτελείται και από άλλους Κουβανούς και Λατίνους τέλος πάντων που εκείνη την εποχή, ειδικά στο Μαϊάμι, ήταν πάρα πολλοί. Και αυτό του δημιούργησε και πρόβλημα, ξέρεις, φίλε, γιατί η ταινία, ενώ φαίνεται ότι είναι όλοι στο Μαϊάμι, κυρίως έχει γυριστεί στο Λος Άντζελες. Α, ναι, το είδα και έλεγα. Έχει γυριστεί κυρίως στο Λος Άντζελες. Όντως, δεν τη βλέπεις, είσαι σίγουρος. Είσαι σίγουρος ότι είναι στο Μαϊάμι. Γιατί θυμάμαι ότι σχολιάσαμε, την είδαμε μια φορά μαζί και με τα χώρια, ρε παιδί μου, πάλι για να κάνουμε το βίντεο. Αλλά όταν το είδαμε πρώτη φορά μαζί, λοιπόν, θυμάμαι να σου λέω ότι αυτό δεν είναι σκηνικό. Γιατί ειδικά για ταινία του 80, θυμάμαι να βλέπω οι κουπαστοί στις σκάλες που ανεβαίνουν στη σκηνή με τα λεξοπύρινα των πάντων και λέω εσύ δεν έχει σκουριά. Δηλαδή. Εντάξει, αυτό δεν σημαίνει. Είχε θάλασσα δίπλα, φίλε. Αυτό είναι το θέμα. Είχε θάλασσα, αλλά και λεπτομέρεια. Δηλαδή θέλω να πω ότι έβλεπε. Οι δρόμοι και τα κτίρια που είναι μέσα στην ταινία όταν έχουμε εξωτερικές σκηνές είχαν επιμελήθηκε ολόκληρο το συνεργείο, ρε παιδί μου, ώστε να μοιάζουν με Μαϊάμι. Να δίνουν την αίσθηση ότι στο Μαϊάμι. Και γιατί δεν έγινε στο Μαϊάμι η ταινία, διότι είχαμε δράσεις και από τους κουβανούς κατοίκους της περιοχής, γιατί απεικονίζονταν οι Κουβανοί ως εγκληματίες. Ναι. Ένα. Και δεύτερον. Ορίστε. Να βάλω μια παρένθεση. Μέσα στην ταινία αυτό σκεφτόμουν ότι ο ίδιος μπορεί να το εκμεταλλεύεται τον Μοντάνα, ότι και καλά είναι μετανάστης ενώ είναι εγκληματίας, αλλά δείχνει και τίμιος ως μη Κουβανούς. Μα κοίταξε να δεις. Καταρχάς η ίδια η ταινία είναι πολύ επιφανειακή η προσέγγιση του ότι δείχνει τους Κουβανούς σαν εγκληματίες. Η ίδια η ταινία έχει μέσα έναν ωραιότατο μονόλογο της μητέρας του που του λέει ακριβώς αυτό το πράγμα. Ότι λόγω κάποιων ανθρώπων σαν και εσένα θεωρούν όλους εμάς εγκληματίες. Δηλαδή η ίδια η ταινία κάνει την κριτική της από μόνη της. Τέλος πάντων, είναι πολύ επιφανειακή αυτή η προσέγγιση. Όπως επιφανειακή ήταν και η προσέγγιση ότι. Πολύ επιφανειακή όπως αποδείχθηκε. Ότι θα βλάψει τον τουρισμό του Μαϊάμι. Γιατί υπήρχαν αντιδράσεις και από αυτό. Το Μαϊάμι πόσο νομίζω έχει αυξήσει τον τουρισμό αυτά τα. Πόσο θα είχε ενδιαφέρον να μάθουμε ότι πόσοι έχουν έρθει στο Μαϊάμι από το 1983 και μετά. Δηλαδή. Αυτό που λέγαμε αισθητική. Η αισθητική του Μαϊάμι είναι παντού. Θες να πας. Η αισθητική του Μαϊάμι είναι του Scarface. Αν με ρωτάς δηλαδή όλος ο κόσμος από την ταινία αυτή και μετά, αν το ρωτήσεις τι έχει στο μυαλό του, πες μου τι έχει στο Μαϊάμι, δεν θα σου πει απαραίτητα στο Scarface, αλλά θα σου πει στοιχεία που ήταν στο Scarface. Θα σου πει τα λουλουδάτα που κάμψε. Θα σου πει το νέο. Θα σου πει τα αυτοκίνητα έτσι τα περίεργα με τις ταπετσαρίες τύπου Τίγρης. Αυτά όλα είναι Scarface. Αυτό είναι που πολλοί κόσμοι δεν καταλαβαίνουν. Ότι δεν είναι απλά μια ταινία που. Η μουσική του, τα κλαμπ είναι. Ναι, δηλαδή αυτό. Γιατί οι πιο πολλοί δεν το ξέρουν από το Scarface, τη νεότερη γενιά τουλάχιστον. Το ξέρουν από το Vice City, αλλά το Vice City από πού τα πήρε. Ναι. Δηλαδή, ναι. Για το Θεό δηλαδή ήταν ίδιο. Okay. Αυτά λοιπόν με το κομμάτι της σύλληψης της ταινίας, δηλαδή του πώς φτάσαμε στο να γίνει η ταινία, έτσι, για πιο. Να πούμε τώρα για ένα πράγμα που μπερδεύεται ο κόσμος. Και εγώ το χαλάθος. Ο Πάλμα είπαμε ότι σκηνοθέτησε την ταινία. Για κάποιο λόγο έχουμε όλοι το νου μας, τον Oliver Stone, και ο λόγος είναι ότι είπε την ιστορία σας. Αυτό έγραψε το σενάριο. Έχει γράψει το σενάριο. Πληρώθηκε νομίζω 100.000 που για τότε ήταν ο πιο ακριβοπληρωμένος σεναριογράφος εκείνη τη στιγμή για σενάριο. Και λέει, είχε κάνει μια ταινία
φλόπαρε, απέτυχε στα σινεμά, δεν είχε αυτοπεποίθηση, του λένε πάρε να γράψει ένα σενάριο, κουλκουλκουλκου, και λέει κάτσε να κάνω μια έρευνα, ρε παιδί μου. Βρίσκει άκρες, γιατί ήταν και αυτός χρήστης της ουσίας που διαφημίζεται πολύ στην ταινία. Ναι. Εκείνη την εποχή. Ήταν χρήστης της κοκαίνης και ο ίδιος για πάρα πολλά χρόνια και ακριβώς την περίοδο που έγραφε το Scarface ήταν μία από τις περιόδους που πάλευε ιδιαίτερα για να ξεφύγει από τον εθισμό. Και λέει, έκανε αυτή λοιπόν τη διαδικασία, δεν ξέρω αν ήταν για να ξεφύγει. Λοιπόν, αράζει λέει με κάτι μαφιόζους που τον παίρνουν αυτά τα speedboats που έχει. Ναι. Που κάνουν Μαϊάμι, έτσι. Ναι. Τα κρυσκάφτα λεγόμενα στα ελληνικά. Πάνε σε νησάκι που έχει ένα ξενοδοχείο. Το ξενοδοχείο είναι δικό του. Είναι του καρτέλ. Και το νησί είναι δικό του. Το καρτέλ είναι όλο δικό του. Κάθονται, λέει, μέσα σε ένα δωμάτιο, κάνουν κτλ. Λένε ιστορίες κτλ. Και λέει ο Στόουν σε μια συνέντευξη, όπως κάνει κουβέντα για να του γνωρίσει κτλ. Ανέφερε έναν δικηγόρο. Που τώρα είναι, λέει, τότε ήταν δηλαδή δικηγόρο υπεράσπιση. Και λέω θα τον ξέρω που υπερασπίζεται μαφιόζου. Με το που το λέει, σηκώνονται 3 αρματωμένοι. Φεύγουνε, λέει, ένα λεπτάκι, φεύγουνε, κλείνονται στην τουαλέτα, μιλάνε ισπανικά, δεν καταλαβαίνω. Λέει, ήταν τα 5 μεγαλύτερα λεπτά τη ζωή μου. Γιατί λέει, τι έγινε τώρα. Βγαίνουνε, του λένε, το meeting έληξε. Σηκώνεται, φεύγει και λέει, αυτός ήταν πριν δικηγόρος που ήταν πρόσεκητο, εισαγγελέας, ξέρω εγώ. Και λέει μια λάθος λέξη, λέει, δεν ξέρει τι μπορεί να γινότανε. Μπορεί να το σκότωναν, ας πούμε. Ένα βράδυ, λέει, περίμενε πώς και πώς τι θα γίνει, δικό της ξενοδοχείο, δικό της νησί. Τώρα έφυγε, έζησε. Και όταν γύρισε από αυτό, λέει: αυτή την ένταση που μου δημιούργησαν, θα πεθάνω τώρα. Τι θα μου κάνει. Θέλω να σου βγάζει ταινία. Ισχύει και το πέτυχε. Νιώθεις όλη την ώρα αυτό το στίτσιτα. Γιατί όλοι φεύγουν. Δεν υπάρχει. Όλοι φεύγουν με πολλούς τρόπους. Αν αυτό ήταν το ζητούμενο, είναι 100% και ξεκινάει αυτό το να είσαι on the edge που λέμε, να είσαι στην άκρη της καρέκλας σου κατά τη διάρκεια της ταινίας. Ξεκινάει πολύ νωρίς. Ξεκινάει από τα πρώτα πλάνα. Καταρχάς, έχουμε πρώτα ένα ωραίο πλάνο ανάκρισης του Τόνι Μοντάνα. Ρε φίλε. Η δικιά μου σκηνή YouTube. Ρε φίλε. Ναι, έχουμε εδώ πέρα όπως γνωρίζετε την στήλη του. Η σκηνή που βάζει να ξαναδεί στο YouTube. Που σε παρακινεί συνήθως να ξαναδεί όλη την ταινία. Για σένα λοιπόν, αγαπητέ φίλε, είναι αυτή, για μένα είναι μια άλλη. Εγώ έχω πολλές, συγγνώμη. Έχει πολλές. Κοίταξε, προφανώς. Είναι αυτές τις ταινίες που μπορεί να τη δεις επειδή μου σκηνή. Δηλαδή βλέπεις 2 σκηνές τώρα. 2 σκηνές μετά με το βραδινό σου και 2 σκηνές που παίζει για είναι popular όμως ο πίνον για αυτό, να ξέρεις. Θα πάμε και σε αυτά. Σε αυτό που πρέπει να εστιάσουμε για αρχή είναι η απίστευτη αλητεία στο πρόσωπο του Τόνι Μοντάνα, στο πρόσωπο του Αλπατσίνο. Από το πρώτο πλάνο. Στο δίνει περικυκλωμένο από τους άλλους. Βλέπει μόνο τους κορμούς των άλλων. Και ακούς φωνές. Αυτό. Και ακούς φωνές. Που τους λέει τα διάφορα. Έχουμε ένα τρομερό αντικομμουνιστικό λογίδριο. Τρομερό αντικομμουνιστικό λογίδριο από τις πιο ωραίες στιγμές της Αμερικής που έχουν βγει. Βέβαια, στην αρχή το βλέπεις και λες, εντάξει. Άλλη μια ταινία που οι Αμερικάνοι κράζουν τους κομμουνιστές. Οκ. Λάθος. Διότι πρόκειται για setup, πρόκειται για παγίδα η οποία θα κάνει payoff. Θα έχουμε μετά την εκπλήρωση τέλος πάντων όλου του κύκλου. Που κάνει ένα αντικαπιταλιστικό λογίδριο στη συνέχεια. Κάνει ένα ωραίο αντικομμουνιστικό λογίδριο ότι λέει: εμένα δεν είχαμε τίποτα, δεν κάναμε τίποτα. Αποκαλύπτει τέλος πάντων ότι καθώς φυλακή ήταν. Στην Κούβα. Καταλαβαίνουμε γρήγορα ότι είναι και αυτός αλητήριος. Ναι, ρε παιδί μου, ότι είναι αλητήριος τύπος. Και βλέπεις από την αρχή, ρε παιδί μου, ο Αλ Πατσίνο σε αυτή την ταινία είναι μαγνήτης. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δηλαδή υπάρχουν άπειρες σκηνές όπου δεν λέει τίποτα, δεν κάνει τίποτα. Και δεν μπορείς να πάρεις τα μάτια σου από πάνω. Δεν μπορείς να σταματήσεις να το βλέπεις. Είναι τρομερό, είναι μαγνήτης. Και τι ωραίο exposition αυτό. Τον έχεις κολλημένο μούτρο με την μία σου δείχνει. Αυτός είναι. Έτσι, Ναι. ωραία. Και ξεκινάει και είναι. Βλέπεις, ας πούμε, ότι ωραία έχει μπει φυλακή το εντάλλο και δεν σε αναφέρει με χαζό τρόπο. Τον παίρνει τηλέφωνο, μάλλον δεν έλαβε βγήκε από τη φυλακή και. Πάμε, πάρτε. Ξεκινάει ήδη πολύ δυνατά. Για μένα όλη αυτή είναι η σκηνή που βλέπω στο YouTube τώρα. Τώρα κατάλαβα πόσο μεγάλο intro είναι αυτό. Και γι' αυτό που έλεγες νωρίτερα ότι σε κρατάει στην άκρη της καρέκλας σου, ξεκινάει κατευθείαν. Δηλαδή για μένα είναι τέτοια σκηνή και στο κάμπ των μεταναστών που καλύτερα να κάνει την πρώτη δουλειά για να πάρει την πράσινη κάρτα. Που σκοτώνουν τον συνεργάτη του Κάστρο. Ένα θεατρικό σκηνικό. Με ένα θεατρικότατο σκηνικό ακριβώς. Είναι πραγματικά θεατρικό. Αυτό ήταν, το ξανάβλεπα, α πούμε, ρε παιδί μου, και σκεφτόμουν ότι αυτό και μια άλλη σκηνή στο τέλος της ταινίας είναι ο τύπος έκανε θέατρο και αυτό ήταν στο νου του, ρε παιδί μου. Δηλαδή, στην πραγματικότητα, αν θες να μαχαιρώσεις κάποιον, πήγαινες και το μαχαιρώνεις σε ένα μπουκε στη φυλακή. Αυτοί το σμπρώχναν σαν το πρόβατο στη σφαγή. Ορτέγκα, πώς το λέγανε τον. Βαγέγα, νομίζω. Βαγέγα, κάτι τέτοιο ισπανικό. Σε αυτό έχουμε γνωρίσει και τους συνεργάτες με τον Άγγελ που μας αφήνει γρήγορα, είναι η αλήθεια. Ο Πέπε Σέρνα. Και φυσικά, ναι, στην αρχή είναι 3 βασικά αυτοί οι δύο. Ο Άγγελ, ο Μάνι, ο Μανόλο, ο Στίβεν Μπάουερ, η Απολώνια αυτή η μορφή. Γιατί να μην είμαι γκέι, ρε φίλε, να πεθαίνω για σένα. Δηλαδή, πραγματικά. Ο συνεργάτης του, Στίβεν Μπάουερ. Α, ο Μάνι. Ναι, ρε φίλε. Πραγματικά.
Δηλαδή, Απολώνιος. τον πήραν από την δεξαμενή. Ναι, οι Κούροι, οι αρχαίοι τέτοιοι να πούμε που τους είχαν καγάλματα. Σαν να τρώει τα κάστανα με το τσούκλι. Τι να λέμε τώρα. Ναι. Δηλαδή έσπασε. Τώρα μιλάμε για ένα πράγμα φοβερό. Ο οποίος είναι και ο μόνος από τους πρωταγωνιστές που είναι κουβανός και στην πραγματική ζωή, να το πούμε αυτό. Α, ναι. Ο Στίβεν Μπάουερ. Δεν μπορεί και κάποιος άλλος να είναι. Ο Πατσίνο δεν είναι. Ήταν. Ποιος ακόμα, και ένας ακόμα ήταν. Είχε πολλά ισπανικά ονόματα. Εντάξει, άλλο. Μπορεί να είναι ισπανόφωνο, δεν σημαίνει ότι είναι κουβάνι. Αυτό. Αλλά νομίζω ότι είναι στα ισπανικά ότι κάποιος. Ο Μάνι λοιπόν το βλέπουμε το σαγόνι παραγωγή και του λένε έλα έτσι κατευθείαν να παίξει. Χωρίς casting. Ναι, είναι η ωραία ιστορία. Το ωραίο backstory ισχύει. Ότι τον είδανε και λένε εντάξει, εσύ είσαι έτοιμος. Γενικά στην αρχή, εντάξει, να πούμε τα βασικά τα είπαμε ότι ρε παιδί μου τα λεπτά που κάνησα, το ντύσιμο δεν ήταν ποτέ το ίδιο. Έφτιαξε έναν ολόκληρο κόσμο αυτή η ταινία. Κοίταξε. Δηλαδή, αν κάτσεις και το ψάξεις, σε όλες τις εκφάνσεις χάνεσαι, πραγματικά χάνεσαι. Σίγουρα είναι κιόλας. Βασικά χάνεσαι παντού στη λεπτομέρεια αυτό το σκηνικό. Όπως είναι το. Ας πούμε, είναι σε ένα κλαμπ. Σου αρέσει και ο χώρος και ο κόσμος κτλ. Αλλά αυτό που βλέπω κιόλας είναι ότι στην ουσία πήγε όντως στο Μαϊάμι, είδαν όντως την αισθητική και τη διαφήμισαν. Προφανώς δεν ήταν όλοι τόσο καλυμμένοι στον δρόμο, ξέρω το παιδί μου, αλλά δεν ήταν ένα παράξενο ντύσιμο που δοκίμασαν μόνοι τους. Πώς να το πω. Το διαφήμισε σε όλο τον κόσμο, γι' αυτό λέω ότι για τον τουρισμό το Μαϊάμι πρέπει να είναι 200% πάνω. Είναι αυτό που λέμε milestone, ρε παιδί μου. Σίγουρα είναι ο τουρισμός πριν του Scarface και μετά. Λοιπόν, στην αρχή είναι λίγο η φάση ελληνική ταινία. Δουλεύουμε σε καντίνα και άρα τι θα γίνει, πότε θα καταφέρουμε να μας δίνουν σημασία οι γυναίκες, εμείς να κάνουμε αυτό, να μην δουλεύουμε πια στην καντίνα εδώ πέρα με ροδούλι, με ροφάι. Κατάλαβες τι μια λαϊκά. Και αυτός ξανθιά, Όπως η ελληνική ταινία είναι, φίλε, και η σκηνή στο ξενοδοχείο με το φίλο του το Μάνι που πηγαίνει και κάνει το πέσιμο. Αυτό είναι στα της ψάλτης, ρε φίλε. Αυτό το έχουμε δει στο στάδιο του ψάλτη. Είναι έτσι που έχει πάει ο φίλος του Μάνι να του δείξει πώς πέφτουν οι γυναίκες στην Αμερική. Πώς λεπτάρουν στην Αμερική. Αυτό είναι στα της ψάλτης. Το έχω ξαναδεί. Εγώ δηλαδή ξεκινάς και λες, οκ, τα έχω ξαναδεί αυτά. Δεν μπορείς να φανταστείς τον Πατσίνο με μαλλί έτσι. Γενικά, ρε φίλε, όχι, για φαντάζομαι τον ψάλτη να παίζει από το σκάτι. Μπορούμε να κάνουμε, άμα θέλετε, ένα recasting. Πείτε μας αν σας αρέσει γενικά αυτή η ιδέα, να κάνουμε έτσι recasting. Αυτή η σκηνή στο ξενοδοχείο μας κάνει εισαγωγή και στο χαρακτήρα του Μάνι, του συνεργάτη του και φίλου του. Του αρέσουν οι γυναίκες, παιδί μου. Και το πληρώνει, θα έλεγε κάποιος. Θα έλεγε κάποιος στην ταινία. Γενικά, ρε παιδί μου, ξεκινάει, έχουν την επαφή με τον Σουάρες που είναι συνεργάτης κλπ. Και μας δείχνει την αρχή ότι το Τόνι Μοντάνα είναι loose cannon. Είναι εντελώς απρόβλεπτος, δεν ξέρεις τι θα κάνει. Κοίταξε, αυτό σε ξαφνιάζει όντως αυτά που έκανε. Αλλά βλέπω σε όλη την ταινία στην αρχή και ήθελα να σημειώσω ότι εδώ είμαστε στην άνοδος με τις ταινίες. Και βλέπω από εκείνο το σημείο ότι δεν βολεύεται με τα λίγα. Αυτό είναι που σου μαθαίνει. Γιατί γίνονται πραγματάκια, μιλάει κάποιος για να κάνει ένα deal και όλο ζητάει παραπάνω. Δηλαδή ξέρεις προς τα ποια κατεύθυνση πάει και είναι μόνο προς τα πάνω. Ναι, αυτό αλλά δηλαδή. δεν θα κάνει, είναι δυναμίτης. Είναι δυναμίτης, ακριβώς. Δεν ξέρεις. Μπορεί ανά πάσα στιγμή να εκραγεί. Του λέει, ας πούμε, Σουάρες, για να πάμε. Πολύ γνωστό στο οποίο εντωμεταξύ έχει παίξει στο Αμαντέους, έχει παίξει τον Σαλιέρ, τον αντίπαλο του Μότσαρτ. Αλλά είναι γνωστό μου τώρα, αν το δείτε είναι. Ναι. Οπότε πάνε και αυτό λέει, ξέρω, μπορεί να του πει στην αρχή, φέρει μας, ξέρω εγώ, $100 έτσι. Σου λέει $100, εγώ δεν ασχολούμαι. Του λέω, ωραία, άμα είσαι μάγκας, παίζουν κάτι Κολομβιανοί, θα σου δώσω το γέιο. Πώς το γέιο, έτσι το, ναι, αυτή είναι. Και αυτό λέει, παίζει πολύ στο χέρι. Από αυτή την ταινία, ξέρω. Λέει και αυτό ήταν από τα πράγματα που το άκουσε ο Πατσίνο στη διάρκεια των χειρισμάτων και λέει θα το κρατήσω. Θα το βάλω. Και λέει γιατί λέει από εδώ. Είχε αυτό που τρώνε τις κάμερες, όχι σινεματογραφέρο βοηθός, το ξέρω εγώ. Και ήταν Ισπανόφωνος. Και του λέει για να μένω στο ρόλο, μίλαμε Ισπανικά. Ναι, φοβερό. Οπότε παίζει να τα άκουσα από κάτι τέτοιο και λέω. Αυτά είναι τα ωραία, ρε παιδί. Αυτές εδώ οι λεπτομέρειες είναι που κάνουν μια ταινία ξεχωριστή. Λοιπόν, πάμε σε μια εμβληματική σκηνή. Έτσι, δηλαδή, μια σκηνή που κόντεψε να σκοτώσει εντός εισαγωγικών για την ταινία, πρέπει να ξέρει. Γιατί είναι η γνωστή σκηνή στο δωμάτιο του ξενοδοχείου που έρχεται σκάει η φάση με το Αλισσοπρίωνο. Το οποίο Αλισσοπρίωνο πήρε μετά και το Vice City. Ακριβώς επειδή το αρχικό cut της ταινίας είχε ένα χέρι που κάπου κρέμονταν. Υπήρξε κίνδυνος να γίνει X-rated που λέμε η ταινία στην Αμερική, δηλαδή κατάλληλη μόνο για ενήλικες. Το οποίο θα ήταν απαγορευτικό γιατί δεν θα μπορούσε να παίξει σε όλα τα σινεμά, θα ήταν πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και αναγκάστηκε ο σκηνοθέτης της ταινίας, ο Ντεπάλμα, να κόψει, ούτως ή άλλως από ό,τι είπε στη συνέχεια. Ούτως ή άλλως δεν είχε σκοπό να βάλει μέσα. Αυτό διάβαζα και εγώ ότι στην ουσία είπε ότι είχαν μια διαμάχη. Το τι είναι, σου λέει: ωραία, μπορούμε να το κόψουμε, να μην φαίνεται το αίμα κτλ.
Και τέλος πάντων μετά το δέχθηκαν. Δεν θυμάμαι τι άλλαξαν, τον τόνο, το χρώμα του ή οτιδήποτε στο αίμα, ξέρω κάτι τέτοιο. Και δεν του πήρε το χέρι. Και είπατε πάλι ότι στην ουσία θα μπορούσαμε να έχουμε αφήσει και το χέρι. Ναι. Αλλά είναι μια σκηνή που. Αυτό είναι το θέμα για μένα. Η σκηνή, το σημαντικό σε αυτή την ταινία τι κάνει, είναι ότι σου δείχνει μέχρι που μπορεί να φτάσει σε βία. Γιατί για την εποχή τη, ναι, δεν υπήρχαν gore thriller. Υπήρχαν ρε παιδί μου, πήγαινε, έβλεπε ένα thriller, αλλά ξέρει τι θα δει. Τώρα βλέπει μέχρι στιγμή, για να πούμε και τι γίνεται στη σκηνή, δύο τύπους ανεβαίνουν σε ένα ξενοδοχείο να πάνε να πάρουν πράγμα. Γίνεται ένα deal, προσπαθούν να του κλέψουν τέλος πάντων. Είναι εκεί με τα μαλλιά ή με τα. Ναι, την βλέπει καταρχάς και μόνο που την βλέπει ότι έχει βυσινομόβ μαλλί, έτσι, ένα κάτι περίεργα, γαλάζια φοράει, κάτι τέτοιο, τη βλέπει δεν είναι καλά. Δεν μιλάει κατά. Με το που βλέπει ο Μοντάνα αυτή, ξέρει ότι κάτι θα γίνει και εσύ είσαι θεατή. Λοιπόν, και αυτό το πράγμα πώ σκάει όταν επιτέλου έντες τη σκηνή, όταν δένουν τον έναν που ανέβηκε μαζί του, για να το σκοτώσουν. Να του πει: κοίταξε να δει, εγώ δεν έχω κάτι να χάσω, θα το φάω να μα πει που είναι το πράγμα. Λοιπόν, εκεί τον πετσοκόπη, χωρί να το δείξει όμω. Δείχνει αίμα να σκάει, ξέρω εγώ, σε κουρτίνε, στον Νατάλ κτλ. Για την εποχή εκείνη, για τέτοια ταινία, ήταν πολύ βάρβαρο. Για ταινία που λε: πάμε, χωρί να το περιμένω. Είναι μια γκανγκστερική ταινία. Οπότε νομίζω αυτό του δημιούργησε πάρα πολλού που σηκώθηκαν φύγανε. Και γνωστοί. Ο Βόνεγκα, ο συγγραφέα που μου αρέσει πολύ, εμένα διάβασα ότι έφυγε. Λέει τι πράγμα είναι αυτό, δεν ήρθαμε να δούμε θρίλερ. Δεν το κατάλαβαν δηλαδή πολύ. Ναι. Να συμφωνήσουμε ότι έχει αρκετή αισθητική θρίλερ η συγκεκριμένη ταινία. Άνα, μπράβο, ναι. Για την ακρίβεια έχει κρυμμένα με ζεδάκια θρίλερ κατά χαρακτήριση. Δηλαδή αυτός που ξέρει και θέλει να δει το θρίλερ θα το βρει μέσα στην ταινία. Αυτό που σ' άρεσε εσένα, θυμάμαι, είναι αυτό που κοκκινίζουν τα μάτια του όταν βλέπει κάποιον με την αδερφή του. Γενικά τα μάτια μας το συζητάει κιόλας, γιατί είναι τα πιο γνωστά quotes της ταινίας. The eyes they never lie. Τα μάτια δεν λένε ποτέ ψέματα. Γενικά στα μάτια, όποτε εστιάζει, ξέρεις ότι κάτι θα γίνει, κάτι θα παιχτεί. Τέλος πάντων, για να προχωρήσουμε και με την ταινία, δολοφονεί τον τύπο με το πριόνι μπροστά σε όλους. Μας αρέσουν αυτά γενικώς εδώ στη Now it's my turn. Και τι κάνει με αυτό εδώ. Λέει στον άλλον ότι κοίταξε να δεις, τα λεφτά και το staff θα τα πάω στο αφεντικό το Φρανκ. Εγώ. Δεν τα πας. Δεν θα δώσω σένα να τα πας. Έκανα όλο αυτό για να. Δεν έκανα όλο αυτό. Δεν πέθανε ο φίλος μου. Δεν πέρασε όλα αυτά για να πας εσύ. Θα πάω εγώ. Και εκεί είναι και έρχεται η ώρα, όντως κλείνεται το ραντεβού. Και έχουμε την πρώτη συνάντηση με τον Φρανκ Λόπερ. Με τον μεγάλο αφεντικό, ο οποίος, να βγάλουμε τον ελεύθερο το δωμάτιο ξεκινώντας, έτσι, είναι ο Λουίς Φελίπε Σκολάρη. Ναι, είναι ο προπονητής της. Πάλι από τότε προπονητής της Βραζιλίας, έχει πάρει μουντιάλ με τη Βραζιλία. Και ήταν και το προπονητής της Πορτογαλίας στο Euro 2004. Και έχει εμπειρία στους πάγκους. Έχει εμπειρία στους πάγκους, στα deals έτσι και έτσι. Θα το χαρακτηρίσω. Και σαν προπονητής έτσι και έτσι, αλλά δεν έτσι πάρουσες. Αλλά κάνει την επαφή, πηγαίνει για πρώτη φορά στο σπίτι του να του παραδώσει ό,τι είχε εκεί πέρα κλπ. Και φυσικά τι του λέει ο Φρανκ: αγόρι μου, πού σε βρήκα εσένα, αγόρι μου, εσένα που σε βρήκα, θα βγάλουμε λεφτά, θα τα κάνουμε όλα. Και σε εκείνη τη φάση, αφού μας έχει εισαγάγει η ταινία τον Φρανκ, τι άλλο μας εισάγει την πρωταγωνίστρια. Την τίγρη του. Την τίγρη του ακριβώς. Γιατί μας το θέτει εξ αρχής. Θα πάρω μια τίγρη. Θέλω μια τίγρη για το σπίτι. Και σκάει μύτη η τίγρη με την μορφή της Μισελ Φάιφερ. Σαν τα κρύα τα νερά. Σαν τα κρύα τα νερά, τι να λέμε τώρα, εντάξει. Μισελ Φάιφερ, 1983 Μισελ Φάιφερ. Δηλαδή, μια πλάτη βλέπεις, στο πρώτο πλάνο βλέπεις μια πλάτη και τα έχεις δει όλα. Λέω, θα το πω. Θα το πω και ας μας κόψουν. Η πλάτη είναι πολύ ωραία πράγμα. Γενικά, δηλαδή την βλέπεις αυτή να δει, γραμμωμένη. Γαζέλα, τι να λέμε τώρα. Αυτό έπαιζε να ήταν πρώτος-δεύτερος του ρόλου. Ναι, πρέπει να ήταν κάπου τόσο όταν γυρίστηκε η ταινία. Ένας από όλους, ξέρεις, από παραγωγούς και δεν ήταν άλλο, ένας από όλους αυτούς δεν την ήθελε. Και αυτή ήταν αγχωμένη. Και λέει είχα κιόλας να παίξω δίπλα στον Πατσίνο, ξέρω. Τώρα που ο Πατσίνο ήταν στα χάη του. Και ήταν λέει την αγχωμένη μέχρι να τελειώσει. Βέβαια έπαιζε κοκαϊνομανία, οπότε μάλλον τη τέριαξε αυτό το φυσικό. Ναι, το φυσικό του άγχους είναι όντως χαρακτηριστικό και είναι όντως πολύ ταιριαστό. Και δεν ξεπέζε καλά. Η καλύτερη γυναίκα, να πω βέβαια, είναι σε ηθοποιία η μάνα του. Ναι, είναι σαν την μάνα που ήταν του Φρανκ Λόπερ. Ναι, ρε παιδί μου, η μάνα σε αυτές τις ταινίες έχει ένα συγκεκριμένο ρόλο πολύ κομβικό. Μετά θα βάζω τη Φάιφερ και μάλλον τελευταία την αδερφή του. Κάτι θέματα, αλλά τέλος πάντων. Εντάξει, ξεκινάμε λοιπόν, πάνε στο κλαμπ τέλος πάντων με το αφεντικό και αυτά, γίνεται μια κουβέντα εκεί. Έχουμε πολύ ωραίο awkward χορό
άβολο χορό. Μισελ Φάιφερ και Αλπατσίνο που χορεύει λίγο. Πάλι, επειδή είναι βλάχος. Επειδή είναι βλάχος. Είναι βλάχος σε όλα. Σκέψου το. Αυτός είναι ένας Κουβανός, ρε παιδί μου, ο οποίος έχει έρθει από την Κούβα, πώς υποτίθεται, μισό χρόνο πριν, έτσι όπως βλέπουμε την ταινία. Παίζει να μην είχε ακούσει πιο πριν από αυτό καν αυτή τη μουσική. Ήταν στην κομμουνιστική Κούβα, τη σκληρή, ρε παιδί μου. Προφανώς δεν θα ξέρει. Βασικά ήταν στη φυλακή της κομμουνιστικής. Ήταν και στη φυλακή. Ναι, τι θα βλέπει στο YouTube, πώς χορεύουν τις ετήλες στα κλαμπάκια. Οπότε, όντως όλο αυτό. Στην αρχή γελούσε την πρώτη φορά, αλλά μετά σκέφτηκε. Θα ήταν παράξενο να χορεύει σαν τον. Σαν το Saturday Night Fever. Ναι, βέβαια, εννοείται. Πού να τα έχει δει αυτά. Εντάξει, γενικά ξεκινάει ένα love story κατευθείαν με το που βλέπει την Ελβίρα που είναι ο χαρακτήρας του Μισελ Φάιφερ. Love story θα το λέγαμε ήταν Αγίου Βαλεντίνου και τέτοια. Αυτό πηγαίνει κατευθείαν και τη λέει: πολύ ωραία, μίλα μου μπρόνικα. Άλλη μια απόδειξη τη βλαχιά. Η σκηνή που είναι στην Cadillac που κάθονται μαζί είναι εμβληματική. Είναι και μια από τι πιο ωραίες αυτοσχεδιαστικές στιγμές όπως είδαμε, γιατί όταν τη παίρνει το καπέλο, αφού την έχει φιλήσει στο πέσιμο στην Cadillac, τη παίρνει το καπέλο και το φοράει και η Ελβίρα, η Μισελ Φάιφερ γελάει. Αυτό δεν ήταν στο σενάριο. Αυτό απλά τσίπησε ο Αλ Πατσίνο με το καπέλο από πίσω, το βάλε και έριξε την ατάκα του. Ήταν τόσο ωραίο που το κράτησε μέσα στην ταινία ο Πάλμα και πολύ καλά έκανε. Είναι σκηνάρα, είναι πολύ ωραία σκηνή, είναι iconic σκηνή. Και αυτό για να καταλάβετε κιόλας. Είναι δηλαδή τα πεσήματα. Δεν θα λέμε, συγγνώμη, δεν θα λέμε σε όλες τις σκηνές για τις πετσαρίες των αμαξιών, για τα νέα παιδιά. Τα είπαμε αυτά, τα θέσαμε από την αρχή. Βασικά σκάει με. Θα μπορούσαμε σε κάθε σκηνή να λέμε. Ρε παιδί, τι που κάνουν είναι αυτό, τι νέο είναι αυτό, τι τα πετσαρία, τι αμάσκια είναι αυτό. Δηλαδή. Πώς αλλάζει το κουτάκι της κόκας στο τέλος που θα είναι σακάστατο. Αλλά όχι, για την ταπετσαρία, αν θυμάσαι, στην αρχή του λέει είναι με τη ζεύρα. Έχει ταπετσαρία στα καθίσματα ζεύρα. Και σκάει μύτη και καλά να την πάρει για τις υποδρομίες. Και καλά. Αυτό έσκαγε έτσι για να την μιλήσει. Στάκια. Ναι, είπε ο Φρανκ να έρθω να σε πάρω, τη έκανε κοντρόπε. Και το βλέπει αυτή και λέει: σε αυτό το πράγμα δεν μπαίνω καν. Αλλά αυτό δεν μασάει, φίλε. Σε όλο αυτό το πέσιμο δεν μασάει. Ξέρω ότι εγώ λέει τα μάτια τη τα είδα. Αυτό λέει στον Μάνερ. Ότι έτσι όπω μου μίλησε, έχει ένταση με κουστάρι. Να πούμε κιόλας στο κλαμπ που κάνει και ένα μάθημα ο Φρανκ. Που του λέει το να μην είσαι χάζερ, το πρόφερε. Το δείχνει ένα χοντρό ρε παιδί μου και μετά τηλέφωνα. Αυτό είναι γουρούνι, είναι άπλιστος. Το οποίο είναι μάθημα που γίνεται σε όλους τους χαρακτήρες. Και στο Φρανκ και στον Τόνι. Ότι πρέπει να μην είσαι greedy, να μην είσαι άπλιστος. Μετά από αυτή τη σκηνή με τα μάτια, έχουμε άλλη μια σκηνή που παίζει πάρα πολύ γενικά. Που παίζει να έχει δει ο κόσμος. Είναι η σκηνή στην οποία αράζουν απλά σαν μπαρ. Και του λέει πρώτα απ' όλα την ατάκα ότι λέει: κοίταξε, τώρα λέει θα πάρουμε τα λεφτά. Μετά την εξουσία και μετά τις γυναίκες στο μάτι. Γιατί φαίνεται ότι είναι έτσι μπορούμε. Τώρα στην ουσία το πέσιμο του δεν πετυχαίνει στην Pfeiffer γιατί έχει κάποια λεφτά. Αλλά δεν έχει ακόμα την εξουσία. Δεν έχει την εξουσία. Ακριβώς, δεν έχει την εξουσία γιατί η Ελβίρα, η Μισελ Φάιφερ είναι ακόμα με το Φρανκ. Πάμε όμως, φεύγουμε και από εκεί και πάμε. Μεταφερόμαστε σε άλλο σκηνικό. Πάμε κάπου στα ορεινά εκεί του Μαϊάμι, κάπου εκεί, κάπου ψηλά και πάει να βρει μάνα και αδερφή. Για να εισάγουμε και τη δεύτερη πρωταγωνίστρια της ταινίας. Γιατί είπαμε μας άρεσε πιο πολύ η μάνα, αλλά κατά βάση είναι η αδερφή. Έχει μεγάλο ρόλο η αδερφή. Η Σγουρομάλα. Μέρι Ελίζαμπεθ Μαστρατόνιο που έπαιζε την αδερφή του Τζίνα. Είναι πολύ δυνατή σκηνή φίλε με μάνα και αδερφή. Είναι πολύ δυνατή. Η μάνα είναι αδίστακτη. Αδίστακτη. Η μάνα είναι αυτό. Καταλαβαίνεις αυτό που είναι το χαρακτήρα. Κολλάνε, δηλαδή φαίνεται ότι κολλάνε. Είναι αυτό αν δεν είχε γνωρίσει ποτέ την παρανομία ίσω. Κοίταξε, πώς το σκάει, ας πούμε, αυτό. Βασικά ναι, αν ήταν τίμιος για κάποιο λόγο. Αν για κάποιο λόγο ήταν τίμιος όταν ήμουν. Μα σκέψου ότι πηγαίνει στη μάνα του και τη λέει: ξέρω εγώ, έχω λεφτά, αράζει την καρέκλα έτσι προς τα πίσω, ξέρω εγώ, ωραίος και τέτοια. Και η μάνα του, σαν αυτόνα, δεν δέχεται την αλλαζονία. Δηλαδή, προσκάει ο Μάρκ και φάει 6 και λέει: έλα, πάνε φέρνουν $50, πρέπει να βγει $50. Εγώ θέλω, πώς γίνεται το σκηνικό με το λεσπερ. Έτσι και αυτή λέει: τι είναι αυτά τώρα, ξέρω εγώ, τι μου τι παίζει εμένα κάποιο. Ενώ η αδερφή του είναι χαρούμενη που το βλέπει, είχε λίγο άβολη. Αλλά με τη μάνα του είναι ίδια. Δεν μασάνε και αυτό που λέει: κρατάω το λόγο μου, είναι. Ακούνε το κεφάλι. Αυτό λέει και πρέπει την αδερφή του να κρατήσουμε επαφή, να έρχεσαι να σε βλέπω, να πηγαίνει καμιά βόλτα και τέτοια. Και γυρνάει ο Μάνης, μα σετάρει και το καλλιτή τη ταινία σε αυτό το σημείο. Γυρνάει ο Μάνης ο συνεργάτης και μου λέει: πολύ όμορφη η αδερφή σου. Πώ και δεν. Και στο πώ και δεν έχουμε μάτι που γουρλώνει. Έχει μάτι ταραντινικό και ζουμάρι και πηγαίνει στο μάτι. Συναγερμός τύπους. Βαράει και η μουσική τύπου thriller από πίσω. Οπότε καταλαβαίνεις ότι δεν είναι και πολύ. Δεν είναι καλά. Του λέει ότι δεν είναι για τα μούτρα, τέλος πάντων δείχνει να καταλάβει ότι δεν θα ήθελε να είναι με κάποιον
Που πουλάει ναρκωτικά τώρα. Okay. Είμαι το Μάνικο που πριν από 2 λεπτά τον είδαμε να βγάζει τη γλώσσα του σε τυχές τύπες στην παραλία. Ναι, οκ. Για τους δικούς του λόγους τέλος πάντων. Πάντως, είναι η πρώτη φορά που μας σωστά αυτό. Αυτό και έχουμε νομίζω εδώ πρώτα, έχουμε μια περίοδο της ανόδου του σήμερα, παιδί μου, που είδαμε ότι γνωρίζει τον Φρανκ, κάνει τον deal, φεύγει από την κουζίνα που δούλευε. Και κλείνει αυτή η περίοδο. Τώρα αρχίζει και δουλεύει με τον Φρανκ. Εδώ έχει και τις πρώτες του ήττες όμως κιόλας. Γιατί ήττες, η επικίνδυνα σημεία, ας πούμε, ότι αυτό με τον Μαν που προδιέζεται, ότι τι θα γίνει με αυτό το πράγμα, σε αφήνει με μια ένταση αυτό το τέλος. Συν ότι η Ντιμάν δεν καταφέρει να μπει και δεν είναι όλα τέλεια στη ζωή του ήδη. Δεν είναι τεράστιο, αυτό τώρα είναι στα γούστα, αλλά είναι ένα κομματάκι. Μπαίνει ένα λιβάρι. Και πάμε τώρα στην επόμενη περίοδο της ταινίας που θα λέγαμε εδώ είναι που. Είναι κατά κάποιο τρόπο το δεύτερο μέρος της ταινίας. Η φάση που. Εδώ θα. He goes big, ναι, δηλαδή. Ή δεν θα φτιαχτεί. Ή θα γίνεις παίκτης μεγάλος, ή θα τελειώσει. Ή σε χαντάκι σε παλάτι. Ακριβώς. Και το setup, το σκηνικό αυτής της ιστορίας είναι η εξωτική Βολιβία. Με μουσικά. Μας αρέσουν αυτά γενικά. Μας αρέσει να πηγαίνουν βόλτες οι πρωταγωνιστές μας. Μουσικάρα σε λίτρο, έτσι. Ναι, βγάλε. Όλο είναι εικόνη. Καταρχάς είναι ο Μάρκος πριν τον Μάρκος. 100%. Είναι. 30 χρόνια πριν τον Μάρκος. Ναι, είναι 30 χρόνια πριν τον Μάρκος και το βλέπεις και λες. Αυτό το πράγμα, αυτό ένευνασε. Όλα αυτά που έχουμε δει τώρα. Τα Ελτσάπο και τις ιστορίες. Αυτά όλα από πού βγήκαν. Νομίζετε. Δηλαδή, γι' αυτό σου λέω, αυτή η ταινία είναι ρε παιδί μου για την pop κουλτούρα. Τι να σου πω, η καινή διαθήκη κανονικά. Λοιπόν, ναι, δεν είναι. Μα σκέψου και σε εμάς που δεν είχαμε γεννηθεί τότε. Ακριβώς. Και το είδαμε μεγαλύτερα. Δηλαδή, δεν ήταν ότι και το. Εγώ γεννήθηκα το 89, δεν το είδα το 89. Δηλαδή, σκέψου πες να το. Πόσα χρόνια, 15 μετά από όταν βγήκε η ταινία. Και πάλι έπιανες. Σκέψου πόσο είχε βάλει και σπόρους σε όλη την κουλτούρα μέχρι να δεις. Πάντως εκεί να πούμε έχουμε και μια σκηνή που νομίζω ότι αρκετοί μπορεί να την ξαναβλέπουν. Αυτό με το ελικόπτερο. Ναι. Ότι. Ναι. Για να πούμε τι. Να πούμε καταρχάς το όλο χώρο. Παιδί μου, έχουν πάει στον Σόσα που είναι από τους αγαπημένους μου ταινίες, ο Πολ Σέναρ ο πρωταγωνιστής. Αλεχάνδρος Σόσα που είναι ο αρχιντήλερ, το αφεντικό τέλος πάντων, το τοπικό που πουλάει τα ναρκωτικά και ψάχνουν να κάνουν ένα deal για να εισάγουν προϊόν στο Μαϊάμι. Και έχουμε ένα φαν έτσι ωραίο σκηνικό είναι που έχουμε συνέχεια αναφορές για εφτάμενους δίσκους για κάποιο λόγο. Γενικά, ο Τόνι Μοντάνα για κάποιο λόγο πιστεύει ότι όλοι τον παρακολουθούν. Αυτό που μας συνέβη και είναι πολύ ωραίο κρυμμένο αστείο για μένα, φίλε. Γιατί εκείνη την εποχή ήταν που είχαν ξεκινήσει οι πρώτες θεωρίες συνωμοσίας, να εφτάμενοι δίσκοι, ωραία πράγματα είναι αυτά. Ωστόσο, το σκηνικό είναι τρομερό. Τους πουλάει ένα πρόλογο, να κοίταξε να δεις. Ότι θα πήγε, κοίταξε να δεις, δεν βγαίνω, φέρτα μέχρι τον Παναμά και θα φέρω. Κάνει δίλια. Και μας δείχνει ότι είναι μαζί με τον Ομάρ Σουάρες, τον άλλο συνεργάτη που του Φραν. Και ο Σουάρες τον κράζει, του λέει: τι κάνεις, δεν έχεις την άδεια να κάνεις εσύ deals μαζί του, δεν είναι ο Φρανκ εδώ, τι κάνεις ακριβώς εδώ πέρα. Και όμως του λέει: άσε με, ξέρω τι κάνω. Σε αυτό το deal φαίνεται και δύο πράγματα πολύ καλά. Πρώτα, η οποία συνεχίζει, αν θυμάσαι. Το βλέπω και μου φάνηκε παράξενο. Του φέρνουν κάτι μπολ με νερό. Ναι. Είναι εκεί που περιμένουν να έρθει ο. Με νερό και λεμόνι. Και βλέπει ότι στην αρχή δείχνει τον Πατσίνο, ο οποίος το σηκώνει και το δαγκώνει το λεμόνι από μέσα. Ναι, του έχουν φέρει λεμόνι για να πλύνουν τα χέρια του. Και αυτό νομίζω ότι είναι για να το φάει. Και δεν τρώει. Άλλη μια απόδειξη. Και να μην το καταλάβει, κάνει κάτι και δείχνει τον Ομάρ και δείχνει να τα πλένει σαν ούτε το κοιτάει, ρε. Μια σφάση. Δεν θα κοιτάξω καν, είμαι σίγουρο ότι το φάγε, παιδί μου. Αλλά αυτό είναι ότι βλέπει στην ουσία σε όλη την ταινία έναν βλάχο επιχειρηματία. Ένα βλάχο επιχειρηματία. Λοιπόν, κοίταξε να δει, εσύ μου λε, γιατί του έλεγε ο Σόζα με δυσκολίε το ένα τ' άλλο, και του λέει αυτό εδώ εμάς μας λέει, μας βάζουν δορυφόρους, ξέρουν το ένα τ' άλλο, ρε παιδί. Έλα να τα βρούμε στη μέση του. Έλα στο Παναμά, ξέρω που είπα. Και κυριολεκτικά και μεταφορικά. Και στα λεφτά και στην απόσταση. Σε όλη την ταινία ένα deal. Μια συνεννόηση χάνει ο. Πώς το λένε, όχι συνεννόηση, μια. Πώς το λένε, όταν μαλώνω για την τιμή. Μια διαπραγμάτευση. Μια διαπραγμάτευση κάνει όλη και όλη. Απέναντι σε ευρεία τραπεζίτη. Και στη συνέχεια έχουμε, αν με ρωτάς, έχουμε πει εδώ πέρα για τις Don Corleone σκηνές, που είναι οι σκηνές που δείχνουν όλο το ποιόν ενός πρωταγωνιστή. Σε μια σκηνή. Για μένα αυτή η σκηνή, η Don Corleone σκηνή για τον Τόνι Μοντάνα, για το χαρακτήρα αυτή που μας δείχνει καλύτερα από όλες περί τίνος πρόκειται, είναι η σκηνή με το ελικόπτερο. Εκεί που έχει πάρει ο Σόσα τέλος πάντων και κρεμάει τον ωραιότατο τον Ομάρ Σουάρες, γιατί είναι πληροφορητής της αστυνομίας. Τον κρεμάνε, του δείχνουν με τα κιάλια ότι τον έχουν κρεμάσει. Και γυρνάμε να δούμε ποια είναι η αντίδρασή του. Και ποια είναι η αντίδρασή του? All I have in this world is my balls and my word. And I don't break them for no one.
Αν με ρωτάς εμένα, είναι όλος ο Τόνι Μοντάνα σε μία φράση. Είμαστε εγώ και τα αρχίδια μου. Αυτή είναι η φάση γενικά. Και δεν πάει να είσαι εσύ και εδώ Σόσα και Βολιβίες και εδώ έχετε μασέτες και κόβει κεφάλια και ξέρω εγώ γραμματικό. Αν έχεις πρόβλημα, κάνε κάτι. Αν δεν έχεις, έλα να κάνουμε business. Αυτό. Για μένα αυτή είναι η απόλυτη σκηνή. Άλλος δεν έχει πανικοβληθεί. He doesn't blink an eye. Δεν ανοιγοκλίνει το μάτι. Δεν ανοιγοκλίνει το μάτι. Και είναι και τίμιος. Γιατί μετά τον ρωτάει για τον Φρανκ Όλος και του λέει κάτσε. Ο ένας αποδείχθηκε, τον κρέμασαν να πούμε, είχε και τους λόγους του. Ναι. Και λέει κιόλας ότι αν με ρωτάς, εγώ ήμουν ο πρώτος που δεν τον ήθελα καθόλου γιατί. Μάλλον μου την είχε στήσει κιόλας. Ναι, αυτό του λέει. Αυτό είναι μακαρίτης έτσι κι αλλιώς και να πει αυτό. Για τον Φρανκ όμως του λέει ότι κοίταξε να δεις, αυτά τα πράγματα όχι είναι καλός, είναι έξυπνος ο Φρανκ, δεν είναι όπως λες. Γιατί του λέει άλλος, αν έχει ένα καφέ, γιατί δεν είναι καλός. Αυτά συμβαίνουν και σε εσένα λέει τόσο μεγάλο οργάνωση. Θα μπορείς να συμβαίνει. Δηλαδή ήταν τίμιος. Γιατί έλεγε όντως είναι ένα συμμετοχή σε αυτό ότι τον Φρανκ τον είπε εγώ δεν έκανα ποτέ κάτι. Λοιπόν, θα δούμε πότε γίνεται αυτό. Γίνεται τέλος πάντων η κουβέντα τον πείθει τον Σόσα ότι μπορεί να είναι συνεργάτης του και του κάνει την trademark, του δίνει την trademark ατάκα στην αρχή που του το λέει από την αρχή εξ αρχής, του θέτει τους κανόνες. Don't fuck me, Tony. Don't you ever try to fuck me. Don't you ever try to fuck me, Tony. Το σετάρει. Και το αφήνουμε εδώ πέρα σε ό,τι αφορά το κομμάτι του Σόσα για την ώρα τουλάχιστον. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια σκηνή σφίνα, η οποία είναι πριν να ξεκινήσει ίσως η πιο θρυλική μέρα. 2 μεγάλες μέρες έχει. Ναι. Έχουμε μια σφίνα στην οποία, παιδί μου, πηγαίνει να μιλήσει με τον Φρανκ και του λέει: ωραία, έγινε αυτό. Ναι. Πρέπει να πάω τη συμφωνία που έκλεισα με τα λεφτά σου. Χωρίς να πάρει τηλέφωνο. Και του λέω άλλο, ρε παιδί μου, ότι οκ, θα τα βρούμε τα λεφτά. Αν του λέω Μοντάνα ότι κοίταξε να δεις. Ναι, γιατί αρχικά ο Φρανκ είναι έξαλλος, του λέει τι έχεις κάνει εδώ πέρα. Και εκεί μας δίνει τέλος πάντων η ταινία ότι ρε παιδί μου, ο Φρανκ δεν θέλει να μπει εδώ, δεν μπορεί να το στηρίξει. Είναι σαν να σου λέει: εγώ είμαι για εδώ. Του λέει κιόλας ρε παιδί μου ότι σε αυτό το παιχνίδι παιδιών όσοι δεν πάνε full για την κορυφή. Γιατί σε κάποια φάση στην κορυφή θα πέσει και σ' άλλους. Εδώ λαβλάω, έχουμε τα μαξάκια μας, χαλάρα. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει τον Μοντάνα να χαλαρώνει πουθενά και για πιο απλά πράγματα. Ναι. Οπότε spoiler alert, ούτε θα τον δούμε. Γιατί τώρα εδώ ξεκινάει μια full καθοριστική μέρα. Και λοιπόν μπορούμε να την πούμε. Κοίτα, καταρχάς να πούμε ότι είναι make or break, γιατί όλο οδηγεί εκεί πέρα. Δηλαδή δεν μπορεί να μείνει νούμερο 2 αυτός ο άνθρωπος. Αυτός ο Scarface, ο Τόνι Μοντάνα, ο πρωταγωνιστής, δεν μπορεί να μείνει νούμερο 2 με κάποιο τρόπο σε αυτή την ταινία. Δηλαδή, είναι δεδομένο από την αρχή που βλέπουμε τον Φρανκ, ξέρουμε ότι θα καταλήξει εκεί. Ότι κάποια στιγμή με κάποιον τρόπο θα πρέπει να βγει από το κάδρο. Για πολλούς λόγους. Για πάρα πολλούς λόγους. Και προσωπικούς και επαγγελματικούς. Έχει φτάσει σε ένα σημείο, ρε παιδί μου, κάτι πρέπει να γίνει τώρα. Ναι. Και λοιπόν, γίνει το εξής. Είναι μια μέρα που τώρα που την ξαναείδα τέταρτη φορά κατάλαβα ότι όλο αυτό που βλέπαμε τόση ώρα, άμα το καλοσκεφτείς, λέω, εδώ μαζεύουν τη βλέπω. Ναι. Μια μέρα. Δεν το είχα καταλάβει. 3 φορές την είχα δει πριν την ταινία και γίνεται τόσα πράγματα που δεν το καταλαβαίνεις. Πρώτα απ' όλα γίνονται όλα αυτά ενώ ξεκινάμε ήδη βράδυ. Γιατί το πρώτο πράγμα που γίνεται είναι όταν πάει στο κλαμπ. Πάει στο κλαμπ μαζί με έναν πράκτορα. Χαιρετάει. Του την πέφτει πράκτορα. Γεια σας. ΔΟΕ. Τι είστε. Ναι, τι είστε, ΔΟΕ, εσείς εδώ πέρα. Είναι που κάποιος πράκτορας FBI νομίζω. Η FBI ήταν. Όχι, διώξει έλεγε μετά, αυτό ήταν FBI. Πιο χοντρά. Ναι, ο οποίος να πούμε, ξεκινάμε, είναι στο κλαμπ και πίνει γάλα ο πράκτορας. Πίνει γάλα μέσα στο κλαμπ. Όταν ο άλλος πίνει γάλα, δεν είναι κάτι. Αυτό είναι θεατρικό. Λες, ναι, κάτι δεν πάει καλά. Είναι από τις νότες που έχει θεατρικά. Λοιπόν, πάλι έχουμε μια διαπραγμάτευση. Πολύ ωραία, πως κατευθείαν κάτσε και του λέει: ωραία, πόσα. Δεν έχει πολλά. Ναι, τελειώνει. Ωραία, πόσα είναι, ναι. Τύπου, θα θέλει κανείς άλλος λεφτά ή όχι, του λέει. Είναι και ξύπνιος άλλος. Σας ξέρω εσάς πώς αρνέγεται. Στο ενδιάμεσο, βλέπει την αδερφή του με ένα τύπο. Ναι. Δεν βλέπουμε κόκκινο. Συνεχίζει η μέρα. Εκεί που κανονίζουν τα λεφτά, σηκώνεται και φεύγει. Και επειδή και ο ίδιος ψάχνεται για κάποια γενικά, είμαστε ακόμα μέσα στο ίδιο κλαμπ. Ναι. Πηγαίνει τώρα στο ίδιο κλαμπ, στην Ελβίρα που είναι μόνη για κάποιο λόγο, χωρίς το Φρανκ. Αρχίζει τη την πέφτει, έρχεται μπροστά του Φρανκ. Φτάνουμε σε σημείο ότι. Τι γίνεται. Θα κάνει κίνηση ή όχι. Στη Θεσσαλονίκη τι έγινε, τι να γίνει το λέω. Ο Φρανκ δεν κάνει κίνηση, δεν βγάζει κανένα πιστόλι, κοτεύει. Τώρα ο άλλος έχει διώξει τον τύπο του FBI. Να βασίσει τον καημένο Φρανκ. Το σκολάρι. Ναι, που πάει το σκολάρι. Γυρίζει να καθίσει πίσω αφού έχει βγάλει την αδερφή του. Ναι, πάει κάτω στο τραπέζι. Ναι. Και έναν ακόμα έχει βγάλει με όχι πολύ καλό τρόπο. Δεν το σκότωσε. Να πούμε ένα μπράβο. Να πούμε ένα μπράβο. Σωστά. Έδωσε στην αδερφή μου κόκκες και φιλιά μέσα σε μια τουαλέτα. Δεν θα σε σκοτώσω γιατί και εγώ το ίδιο θα έκανα. Και πολύ πιθανόν και με την αδερφή του όπως είδαμε στην ταινία. Επίσης spoiler. Ας μην μπούμε τώρα σε Λάνιστες. Παραλίγο να γίνει και αυτό. Λοιπόν, οπότε τον πετάει έξω τον τύπο. Πάει να καθίσει τώρα επιτέλους μόνος του. Τη βράδυ ήταν αυτό, ρε παιδί μου.
και νομίζετε ότι έχει τελειώσει. Θα μας δείξει ένα κύμα. Όχι. Στην πραγματικότητα, μόλις είχε αρχίσει το βράδυ. Μόλις έχει αρχίσει. Γιατί σας ήταν να χανιάσατε. Όχι, ηρέμηστε. Να πάω λίγο γρήγορα. Τώρα ξεκινάει το γλέντι. Το γλέντι. Και τι γλέντι είναι αυτό, φίλε. Τι γλέντι είναι αυτό. Τι κονσέρβια πολυβόλα. Όπως κυριολεκτικά. Γιατί το ψαράζει, η μέρα ξεκινάει με πολυβόλα. Ναι. Είναι δύο τύποι μέσα εκεί πέρα, κλασική σκηνή που εμένα με εκνεύρισε πρώτα απ' όλα. Με εκνεύρισε το μοντάζ αυτή τη σκηνή. Ναι. Το πώς κόβουν με τον αδερφό του τον Μάνι να τα πει με την αδερφή της Ελφάνου. Άλλα είναι δύο τύποι με πολυβόλα. Γαζώνουν έναν κλόν και κάπως ο Πατσίνο καταφέρει να τον σκοτώσει, αλλά τον πετυχαίνουν στον νόμο. Έχουν πετύχει τώρα τον Τόντο Μοντάνα στον νόμο. Σπασμένος, πάει πίσω σαν κρυφτή για το τι ήταν. Και σου λέει: θα πάω να δω ποιος φταίει. Εντάξει, στην πραγματικότητα το ξέρει. Το ξέρει εξ αρχής. Το ξέρει εξ αρχής ότι σήμερα ήρθε, του κάνα το ζόρικο, μου έχει στείλει πράκτορες, μου έχει κάνει τα αυτά Ζέπελιν και έρχεται η ώρα του. Τι κάνει. Μιλάμε για σκηνάρα, ρε φίλε. Ο θάνατος του Φρανκ είναι σκηνάρα. Γιατί μας το σιτάρει από την αρχή ότι λέει στον συνεργάτη του Nick the Pig, τον τρομερό αυτό. Πώς τον χάζει. Όχι, τον Nick the Pig. Ο Nick the Pig, ναι. Ο Nick the Pig του λέει: κοίτα να δεις 3 ώρα ακριβώς θα πάρεις τηλέφωνο και θα του πεις αυτό και αυτό. Γιατί, για να δει άμα θα πει ψέματα. Για να δει τι θα πει. Δηλαδή, όχι, λέει, ναι, γιατί λέει ότι και όταν είχε τηλεφώνημα ότι καλά είναι η Ελβίρα, ότι να κοίταξε να δει, εντάξει, θα έρθω 9 ώρα, ξέρω εγώ και τέτοια. Ενώ ξέρει ποιος τον έχει πάρει τηλέφωνο και τι του έχει πει. 3 ώρα. Ακριβώς. Είναι εικόνικη σκηνή, ρε φίλε, που τον παρακαλάει ο Φρανκ. Πέφτει στα γόνατα ο Φελίπε Σκολάρη. Κατάλαβε. Πού να τον πάρουμε μετά σε σοβαρά στην προπονητή του Σκολάρη, ρε φίλε, με αυτόν τον άνθρωπο. Είναι σκηνάρα τρομερή. Δεν τον σκοτώνει ο ίδιο. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Εμένα μου άρεσε αυτό πάρα πολύ. Λέει, ναι, δεν θα σε σκοτώσω. Είναι ο άλλος, σε ευχαριστώ. Μανόλο, κοίτα σαν να δω. Πολύ ωραία ερμηνεία του. Εν τω μεταξύ, στο ενδιάμεσο του Πατσίνο, πριν να πέσει το τηλέφωνο, γιατί είναι σε φάση, μένει τώρα ένα τύπο με σακάκι πάνω από τον ώμο που είναι ματωμένο, ξέρω εγώ, παιδί μου, με το χέρι του. Με επιβαίνουν και ένα πιστόλι στο χέρι. Και κάθεται και του λέει: το πιστόλι είναι. Το ρεάλ είναι σε φουλέντε. Μπήκε ο σκιζοφρενή μέσα να σκοτώσει. Και αυτό, όχι. Για ασφάλεια το έχω. Έτσι να το έχω πάνω. Είναι η σφαίρα από την άλλη μεριά. Έτσι απλά. Έτσι να το έχω πάνω. Είπα να περάσω να πω ένα γιάπολο δικαιωμάκι σου. Ναι, τίποτα. Δεν είμαι περαστικό σίγουρα και καλή σου νύχτα. Επίσης, ωραίο κλείσιμο σε αυτή τη σκηνή που βγαίνουν έξω. Νομίζω είναι από τις αγαπημένες σου. Νομίζω αυτή θα μπορούσα να μιλήσω. Που γυρίζουν στον Έρνη. Ναι, στον Έρνη. Ναι, φίλε. Αρνάλντο Σαντάνα. Πολύ ωραίος. Awkward. Μπράβος. Ψηλός, μάγουλα. Μουστάκι 80's. Ο οποίος έχει δρώσει ολόκληρος. Γιατί τους έχουν σκοτώσει όλους τους υπόλοιπους. Έχουν σκοτώσει και το Φρανκ. Και γυρνάνε και θυμούνται ουσιαστικά ότι είναι εκεί. Έχουν σκοτώσει agent του FBI μπροστά του. Ναι, έχουν σκοτώσει και τον agent του FBI. Γυρνάνε και τον κοιτάνε και βλέπεις τον τρόμο στα μάτια του, ρε παιδί. Και του λέει: Έρνη, θες δουλειά. Thank you, Tony. Κατεβάζει το μπουκαλάκι. Πάρα πολύ ωραία σκηνή, όντως είναι πολύ αγαπημένη μου. Μία σκηνή έχει αυτός, αλλά είναι εικόνη. Το πάει σε χιουμοριστικό, αλλά μετά το γυρίζει και το πάει σε. Για μένα, αισθητικά αυτή είναι η σκηνή που πάλι ξαναβλέπω. Γιατί σου λέω δεν έχω μια σκηνή. Τώρα που την είδαμε, τι κάνει όταν κλείνει. Έχει πολλές σκηνές. Όταν επιτέλει. Έχει πολλές. Δηλαδή κλείνει και θυμάμαι είναι το σπίτι, το Ρεβίλα. Πάει να πάρει την Ελβίρα. Και κάτω το βλέπει αυτόν. Βλέπεις μετά που περνάει το Zeppelin και γράφει The Gold is yours με μουσικάρες. Zoom out και φαίνεται η Ελβίρα από πάνω που πάει να πάρει τα πράγματα. Ναι. Αυτό. Iconic. Σε αυτό το σημείο μπορείς να πεις ότι τελειώνει το πρώτο επεισόδιο. Δηλαδή, αν επιλέξεις να δεις την ταινία σε 2. Γιατί είναι και μεγάλη ταινία, έτσι. Αν επιλέξεις να δεις την ταινία σε 2 μέρη, εδώ είναι που το κόβεις. Έτσι. Είναι ξεκάθαρα το τέλος του πρώτου μέρους. Του πρώτου επεισόδιο. Και ξεκινάμε το δεύτερο επεισόδιο. Ναι, που θα το ονόμαζα εγώ σαν έναν τίτλο Last Day. Δεν είναι μόνο η τελευταία μέρα, αλλά έχουμε πάλι ένα τέτοιο set piece. Στο οποίο ξεκινάει επίσης δυνατά. Δηλαδή έχει φέσει ένα. Έχουμε έτσι μοντάζ. Push it to the limit. Push it to the limit, ρε φίλε. Αυτό είναι 80's Rocky. Rocky, ρε φίλε. Είναι Rocky. Παίρνει και Rocky στην ταινία. Γι' αυτό σου λέω, αυτή η ταινία έφτιαξε την pop κουλτούρα. Ή την cult κουλτούρα. Όπως μπορείς να το πεις με διάφορους τρόπους. Αλλά ρε φίλε, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Η μουσική, το γρήγορο μοντάζ που κάνει, το μέτρημα λεφτών, το χαζοχιούμορ που έχει πάνω στην τραπεζίτη στην αρχή με λίγα λεφτά, μετά με πιο πολλά. Όλο και πιο πολύ, να νοικιάσει. Μας δείχνει και το γάμο του με την Ελβίρα, τέλος πάντων. Πλέον επισήμως την έχει κάνει κυρία, είναι παντρεμένη. Φέρνει και την τίγρη, ακριβώς. Μπράβο. Φέρνει και την τίγρη την οποία έχει ζητάρει. Φέρνει μια τίγρη για το σπίτι. Και έτσι ξεκινάμε την πορεία του σαν αφεντικό ουσιαστικά. Να πούμε, τι γραφιάρα είναι αυτή που έχετε φτιάξει.
Α, ναι, γιατί βλέπουμε ότι πάει στο Ένα νέο παλάτι. ναι, να δώσουμε ένα shout-out και στον Δημήτρη Γιαννακόπουλο που θα έχει αυτούσιο. Έχει κάνει το σετ. Δεν καταλαβαίνεις τώρα για την πράγμα μιλάμε. Εντάξει. Ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος έχει το ίδιο γραφείο. Και πολύ καλά κάνει για την γραφειάρα. Λοιπόν, σε αυτή την περίοδο τη ζωή του, νομίζω είναι που αρχίζουμε και βλέπουμε κιόλας ότι έχει τα δύσκολα του να είναι αφεντικό. Γιατί πριν δεν ήταν αφεντικό. Τώρα βασικά μπορούσα να πει ότι. Τώρα ξεκινά τα ζώδια. Ναι, το πρώτο ήταν τα μάνι, το πρώτο κεφάλαιο ήταν το μάνι. Έχει λεφτά για Ναι. Τώρα είναι αφεντικό. Είναι αυτό τώρα έχει. Έχει εξουσία, έχει τις γυναίκες. Έχει και τις γυναίκες. Και βλέπουμε όμως τα κακά. Βλέπει και το κακό με την Ελβίρα, είναι ζόρικη. Δεν μας το αναπτύσσει πάρα πολύ αυτό, αλλά δεν ξέρω και μισή ταινία. Και με την αδερφή του δεν πάνε πολύ καλά τα πράγματα. Και γενικά δεν τον βοηθάει και καθόλου το γεγονός ότι έχει παραβιάσει το βασικότερο κανόνα που θέτουμε στην πρώτη συζήτηση με τον Frank. Don't get high on your own supply. Έχει βυθιστεί πάρα πολύ βαθιά στην κόκα πάνω στην μετά. Μας το δείχνει δηλαδή. Μας το δείχνει. Και το να στεφάει, και να πούμε, το να στεφάει κόκα δεν ήταν ποτέ ξανά το ίδιο. Επίσης δεν ήταν ποτέ ξανά το ίδιο. Αν νόμιζα ότι θα λέγες ότι το συνιστάμε και εδώ. Όχι, δεν το συνιστούμε επειδή δεν είναι. Έτσι, εννοείται, δεν είμαστε εδώ πέρα για να κάνουμε πολύ μεγάλη ζημιά, αλλά είναι μια αλήθεια. Απέκτησε και αυτό ένα χαρακτήρα από κουλτούρα, κατά κάποιο τρόπο. Να πούμε σε αυτό το σημείο ένα fun fact. Αυτό που βλέπουμε στην κάμερα, παρότι υπήρχαν οι εικασίες ότι ήταν κανονική κοκαίνη, δεν είναι. Δεν μπορεί να πέθανε ο άνθρωπος. Πόσες λήψεις θα πέθανε. Απέκτησε πρόβλημα όμως ο Αλπατσίνο, διότι ήταν γάλα στη σκόνη. Και πειράχτηκαν τα ρουθούνια του. Δεν έμαθα τι ακριβώς συνέβη στη μύτη μου, πάντως δεν ήταν ποτέ ξανά ίδια από ό,τι είπε. Μετά το τύχησε λίγο. Ναι, γιατί ρε φίλε ξανά και ξανά έχει πόσες σειρές. Ναι, είναι σε μια σκηνή ρουφάει 3 γραμμές ολόκληρες, μεγάλες. Εντάξει. Στο τέλος. Όλοι στο τέλος μυθίζεται, δεν είναι. Εντάξει. Λογικό να αποκτήσει προβλήματα. Λέει μέχρι και πρόσφατα έχουν θέμα γιατί είναι ένα ευαίσθητο σύστημα. Δεν είναι ότι τρως κάτι, ρε παιδί μου. Είναι τα μορικά ιστορίες. Ναι. Και λέει σκέψου στο Wolf of Wall Street και λέει ο Τζόνα Χιλ, ξέρω εγώ τι τους δίνανε, νομίζω βιταμίνη Β, κάτι τέτοιο. Ναι, βιταμίνη τέλος πάντων. Αλλά λέει σκέψου ότι ρε παιδί μου δεν είναι ότι κάνεις μια γραμμή. Είναι ότι ήρθες να δεν ήταν σωστό το πάμε. Ή δεν μ' άρεσε, πάμε. Ή φτερνίστηκες, πάμε. Το κάνεις 10 φορές ένα πράγμα που βλέπεις. Και λέει μετά από τόσους μήνες γυρισμάτων ήταν νομίζω στο νοσοκομείο, ξέρω ότι δεν αντιβιώσεις, ορούς, ιστορίες, ότι κάτι είχε πάθει το νοσοποιητικό όλο από το. Λογικό είναι γιατί θα πάθεις. Αυτό θα το έχουν οι ταινίες ακόμα. Γιατί βάζει μια σκόνη μέσα, ό,τι και να είναι. Προβλήματα που έχουν, θα μου πεις. Προβλήματα που έχουν. Κάποια στιγμή θα βρεθεί και γι' αυτό η λύση, βέβαια, αγαπητέ φίλε. Γενικά πάμε σε μια φάση που πλέον φαίνεται ότι έχει απομακρυνθεί από όλους. Έχει απομακρυνθεί από τους συνεργάτες του. Με το Μάνι δεν τα πάει καλά. Έχουμε σκηνάρα στην Πανιέρα. Αυτό είναι εκεί που φαίνεται ότι έχουν κόντρα. Ναι, έχουν κόντρα πλέον και με την Ελβίρα, τη γυναίκα του και με τον Μάνι. Ναι, όλοι μαζί και στο τέλος μένει μόνος του στην Πανιέρα. Εντάξει, και η Πανιέρα είναι τρομερή σκηνή. Τζακούζι, αυτά. Πολύ ωραίο που λέει. Κοίτα τους πελεκάνους και δείχνει τα φλαμίγκο. Αυτό λέει. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό λέει η ατάκα για να μάθει να κάνει την προφορά με την καθηγήτρια των Ισπανικών. Η πρώτη ατάκα που έμαθε, έτσι σαν παράδειγμα, ρε παιδί μου, για να. Ήταν αυτή. Ναι, αλλά το πες στα αγγλικά τελικά. Ήταν Look at them pelicans fly. Και δείχνει κάτι φλαμίγκο στην τηλεόραση. Πάρα πολύ ωραία. Γενικά εκεί τσακώνεται, βρίζει τη γυναίκα του, μαλώνει μαζί τη. Τη λέει διάφορα, του λέει και αυτά τα δικά τη. Και γενικά φαίνεται ότι έχει μείνει πια μόνος του. Εκεί πέρα έχουμε και το payoff του αντικομμουνιστικού λόγου που είχαμε στην αρχή. Κράζει και τους καπιταλιστές που τρώνε τα λεφτά στην τράπεζα. Γίνεται, έχουμε κάνει. Βασικά αυτό είναι το πρόβλημά του. Σε αυτό το σημείο της καριέρας του έχει αυτό το πρόβλημα. Μας το δείχνει γρήγορα, αλλά είναι ότι ρε παιδί μου, ξέρεις τι, του λέει ο τραπεζίτης, είναι το μόνο που έλεγα ότι έχασε μια διαπραγμάτευση. Ότι του λέει ο τραπεζίτης ότι μου φέρνετε πάρα πολύ χρήμα για να μπορώ να καλύψω, θα είναι πιο ακριβό. Δεν μπορεί να τον πείσει ο τέτοιος, μας το δείχνει λίγο παράξενα. Του λέει όλος ότι έρχεστε σε εμάς γιατί μας εμπιστεύεστε. Τελικά ο Μάνι, αυτό που πήγες να πεις βασικά στην Μπανιέρα, του λέει: παιδί μου, ξέρω έναν Steidelbaum. Ναι, στο Steidelbaum να κάνουμε ένα deal τέλος πάντων που ήθελε να κάνει. Και του λέει: ξέρω ότι για 15% commission παίρνει 5. Προφανώς ήταν δόλωμα, είναι μπατσικλίδες. Και τους μαζεύουν. Του λέει ο Τόνι. Θα πάω εγώ, θα καθαρίσω εγώ, του λέει. Του λέει ο Μάνι τέλος πάντων: έχω κλείσει το τάδε τέλος πάντων για να κάνουμε το ξέπλυμα του χρήματος που χρειάζεται. Του δίνουν εκεί σε ένα. Σε μια υπόγωνα από εκεί πέρα, τους μαζεύουν και αντιμετωπίζει χρόνο φυλάκισης πλέον ο Τόνι Μοντάνα, διότι κάνει money laundering, κάνει τσέλπιμα βρώμικου χρήματος και πρέπει με κάποιο τρόπο να το αποφύγει. Να βρεθεί αστείο μορφομέτρο που λέει, βασικά κλείνει μια σκηνή και του λέει: έχω τον καλύτερο δικηγόρο, λέει, ετοιμάσου να πάρεις παρτό για Λάσκα. Κατ. Και είναι ο δικηγόρος που του λέει: κοίταξε να δεις. Δηλαδή είναι δύσκολο να πείσεις κάποιον ότι βρήκα 1,3 εκατομμύρια μέσα σε ένα ταξί. Ναι. Δηλαδή είναι. Γιατί του έλεγε 100.000 καθώς έδωσε να το πείσει.
Όπως και να μου το πεις, λέει τώρα, τι θα τους πω. Ό,τι και να τους πω εγώ, ρε φίλε. Βρήκα κάτι χρήμα, πήγα σε ένα υπόγειο και το μετρούσαμε. Τι θες να πεις τώρα. Βρίσκεται όμως μια λύση. Βρίσκεται μια λύση και πού βρίσκεται. Από τον παλιό φίλο του το Σόσα στην Βολιβία που τον καλεί στη σαλονάρα του. Τη σαλονάρα. Με κάτι φίλους του. Με κάτι φίλο. Με αυτούς τους φίλους θα ήθελα έτσι μια κουβεντούλα. Να τους ακούω, δεν θα μιλάω. Σε ένα σαλόνι, αν είσαι μόνος με αυτούς και δεν μιλάς. Η σιωπή είναι χρυσός. Θα σε πάνε. Ο ένας ήταν υπουργός, λέει. Ναι, ήταν υπουργός στρατηγικών. Ζόρικα τα πράγματα γενικά. Σερβιτός θα μπορούσε. Ναι. Και αυτοί έχουν τέλος πάντων βάλει στο μάτι ένα συγκεκριμένο άνθρωπο, ο οποίος. Δημοσιογράφο τύπου. Ο οποίος πρόκειται να κάνει μια ομιλία στα Ηνωμένα Έθνη για να αποκαλύψει τι συμβαίνει στη Βολιβία με τα ναρκωτικά που αυτή διακινούν. Ποιος είναι ο Στέφανος Χιούς της Βολιβίας. Ο Στέφανος Χιούς της Βολιβίας δεν ήταν. Δεν ξέρω. Και πήγα να τον πυροβολήσουν Ναι, αυτόν λοιπόν. Και ο τρόπος ακριβώς για να το κάνουν είναι θα βάλουμε τον Τόνι με τους δικούς του να πάνε κλπ. Στέλνουν μαζί τους το γίγαντα Μάρκ Μάρκο, το τεράστιο, το σύμβολο, το cult σύμβολο. Έτσι. Μιλάμε για τον Σαλαμάνκα, τον γέρο Σαλαμάνκα από το Breaking Bad. Που είναι ο δεύτερος από το Breaking Bad. Δεν είπαμε για τον Μάνι. Μπράβο, ναι, σωστά και ο Μάνι έπαιζε στο Breaking Bad. Είχε συμμετοχή ο Steven Bauer. Αλλά ρε φίλε. Ο Σαλαμάνκα σαν Κινέζος. Βασικά γίνεται κάτι που δεν θέλεις να το πει. Δεν ξέρω, μου φαίνονταν. Από παλιά που το είχα δει πριν γίνει ο Σαλαμάνκα από το Breaking Bad. Με έχει τρομάξει πάρα πολύ αυτό ο τύπο. Έχει το στυλ νομίζω αυτή που ήταν μέσα. Φίλε, λες αυτός δεν είναι καλό. Στη σκηνή με τον Λισοπυρηνό. Σου βγάζει επικίνδυνο ότι αυτό τον κόνει. Κάτι δεν πάει καλά, ναι, ρε φίλε. Κάτι πλάνα να παίρνει κάτι τηλέφωνο για να μην λέει τίποτα. Ναι, να ακούει μόνο. Και το στυλ του είναι βόμβες. Creepy, ναι. Γιατί είναι όντως creepy, είναι βόμβες. Οπότε γίνεται το σκηνικό που θέλουν να πάνε να φάνε τον δημοσιογράφο μπροστά από τον ΟΗΕ στη Νέα Υόρκη, την ώρα που. Να πούμε στο σημείο αυτό. Αυτό γίνεται στη Νέα Υόρκη. Έχουμε μεταφερθεί Νέα Υόρκη, έχουμε κι άλλο ταξιδάκι δηλαδή. Βασικά. Που κατευθείαν από το Μαϊάμι που έχουμε φίλτρο ωραιότατο ηλιοφάνεια και τέτοια πάμε σε νουάρ κατευθείαν. Αλλάζει το φίλτρο της ταινίας για 10 λεπτά που είμαστε στη Νέα Υόρκη. Πριν από αυτό είχαμε και την εμβληματική σκηνή Iconic στο εστιατόριο. Αυτό θα μας πω. Λοιπόν, κάτσε λίγο να τα βάλουμε, να μην μπερδέψουμε τους αρτές σε ένα. Τους ακροατές. Λοιπόν, αυτό που λέμε τώρα με τον δολοφόνο γίνεται στην τελευταία μέρα της ταινίας. Πριν από αυτό, ο Τέλης αναφέρεται σε μια σκηνή που είναι σπόντα, αλλά δεν κόβονταν. Δηλαδή, στην πραγματικότητα είναι συμπληρωματική αυτή που αναφέραμε νωρίτερα με την μπανιέρα. Η σκηνή στο εστιατόριο που λέει You need people like me. Χρειάζεται αυτό. Για μένα αυτό λοιπόν ήθελα να πω ότι ενώ σεναριακά δεν προσφέρει κάτι έξω, γιατί απλά συνεχίζει να μαλώνει με αυτού. Ήταν ακριβώς μετά την μπανιέρα. Είναι ακριβώς αυτό. Για μένα είναι η σκηνή Κορλεόνη. Είναι η σκηνή που ξαναβλέπει και που έχει ακούσει και σε μουσική κτλ. Αλλά είναι που μαλώνει τέλος πάντων στο εστιατόριο, είναι μόνος του, είναι μεθυσμένος. Καλά, μόνος του έχει το σωματοφύλακες. Που προσπαθεί να το μαζέψει ο Έρνη, προσπαθεί να το μαζέψει ο Σκόντε και λέει το μονόλογο ότι. Κοιτάξτε να δείτε, γι' αυτό για μένα είναι σκηνικό φιλόνο. Ότι λέει: εγώ είμαι ένας ελεύθερος άνθρωπος που δεν φοβάμαι να το κόψω από τα δόντια. Αυτό είναι. Αυτό δεν μασάω και τα λέω από τα δόντια. Αυτό βλέπει όλη την ταινία. Και το βλέπει και ότι δεν τρέπεται κιόλας. Σε μεγάλο βαθμό ναι. Βέβαια, εγώ είπα νωρίτερα τη δική μου σκηνή Κορλεόνε, αλλά καταλαβαίνω απόλυτα αυτό που λες γιατί και εγώ ήμουν κοντά σου να το πω. Για μένα σου λέω έχω πολλές. Όταν είναι τόσο καλές ταινίες, γι' αυτό τις είναι δύσκολο. Ναι, ρε παιδιά. Έχεις τον Πατσίνο, ρε παιδί, ο οποίος είναι σε μια φάση που είναι χαρισμένος ηθοποιός. Και λέει: καλοί ηθοποιοί ξέρουν και να γράφουν. Δηλαδή αυτός τον νιώθει τον ηθοποιό γιατί είναι αυτό που χορεύει αυλάχος. Έχει γράψει ότι κοίταξε, εγώ όταν ήμουν 13 χρονών, έτσι γράψα ένα τετράδιο, πώς είναι ο Τόνι Μοντάνι κτλ. Τα ξέρει όλα αυτά. Δηλαδή όταν έχει φτάσει στη σκηνή στο εστιατόριο που έχει λιώσει, α πούμε, ρε παιδί μου, σκέψου μήνες γυρισμάτων ήταν τα άλλο, το νιώθει. Έχει ξεχαστεί ότι είναι ο Αλπατσίνο. Είναι ο Τόνι Μοντάνα. Είναι ο Τόνι Μοντάνα, ξεκάθαρα. Επιστρέφουμε στην καταδίωση. Ναι. Λοιπόν, αυτή είναι η τελευταία μέρα τώρα λοιπόν, που ξεκινάει. Είμαστε Νέα Υόρκη. Ναι. Έχουμε βάλει την βόμβα στο αυτοκίνητο του στόχου. Πρέπει να μείνει με 30 μέτρα, του λέγα κάτι τέτοιο. Ναι, πρέπει να είναι στα 10 ή 30 μέτρα νομίζω. Όχι 30 μέτρα, στα 30 μέτρα μακριά. Απόσταση. Για κάποιο λόγο, ναι. Ωστόσο, όταν φτάσουν στο γραφείο του ΟΗΕ. Ακριβώς στο γραφείο του ΟΗΕ πρέπει να τον ανατινάξουν, να κάνουν και να δώσουν το παράδειγμα. Το show. Και αυτό. Αλλά έλατε που όταν πάνε να του πάρουν, δεν είναι μόνος του. Αλλαγή πλάνου, έχει μαζί γυναίκα και παιδιά. Και του λέει, μαλάκα. Πρέπει να το κυρώσουν. Όχι γυναίκες και παιδιά. Σου λέει, όχι γυναίκες και παιδιά, όχι γυναίκες και παιδιά. Πάνε να πυροδοτήσει στη βόμβα ο Σάντο, ο Μάρκ Μάρκολης. Και κάτι του περνάει από το μυαλό να πει κάποιος. Κάτι του πέρασε από το μυαλό εκείνη την ώρα και δεν έγινε. Η απόπειρα βγαίνει λοιπόν ο δημοσιογράφος, κάνει την ομιλία του κανονικά κλπ. Στα Ηνωμένα Έθνη και ο Σόσα δεν το παίρνει πολύ καλά.
Δηλαδή. Ναι. Παίζουν τηλέφωνο όμως, δεν είναι Παίζει πάρα τηλέφωνο, ναι. να κάνει ένα πάντα. Πρώτα θα πάρει τηλέφωνο. Τι να πάτε στο τύπο και πού θα καταλάβει ποιο. Α, και εντωμεταξύ είναι χαλαρό όταν πηγαίνει. Το έχουμε προχωρήσει στην αρχή. Έχει ένα κεσεδάκι με τζάμι και έχει 3 γραμμές. Στο επόμενο πλάνο έχει ένα βουναλάκι. Τώρα παίρνει αυτό. Γιατί σου λέει: έχω σκοτώσει αυτόν που με έχουν πει κάτι στρατηγοί και υπουργοί να πάνε να το φάω. Το αδειάζει έτσι και λέει: πάμε τώρα. Αδειάζει όλο το σακούλι. Είναι στο τηλέφωνο και είναι χαλαρό κάποιο. Ότι έλα, κάτι έγινε, είχαμε ένα πρόβλημα κτλ. Fuck me τέτοιο. Πάει στη μάνα του. Είναι η καλύτερη πρόσωπη, είναι ο καλύτερο καυγά στην ιστορία του σινεμά με ένα τηλέφωνο. Αυτό όταν τον παίρνει τηλέφωνο σώσα. Κανένα δεν έχει μαλώσει με ένα τηλέφωνο ξανά όπω μάλωσε ο Τόνι Μοντάνα σε αυτή τη σκηνή. Δηλαδή, τα λέμε τώρα. Το παίρνει κουμπανάει πολύ ώρα. Πριν από αυτό, βέβαια, να πούμε ότι έχει έρθει γυρίζει στο Μαϊάμι, γιατί τώρα φτάνει στο σπίτι στο Μαϊάμι. Έχει φύγει από τη Νέα Υόρκη, έχει πυροβολήσει τον άλλο, έχει φύγει δεν μα το δίνει το σπάω. Και πρώτα παίρνει τηλέφωνο σε ένα τηλεφωνικό θάλαμο και τέτοια. Ψάχνει του συνεργάτε του. Ψάχνει τον Μάνι, ρε παιδί. Ψάχνει όλοι γενικά. Ο Μάνι δεν είναι πουθενά, ο Μάνι δεν είναι πουθενά. Ούτε η Ελμύρα είναι πουθενά. Ναι, του λέει μάλλον ότι εσύ την έκανε έτσι και δεν ξέρω που είναι και κυκλοφορεί. Δεν βρίσκει ούτε την αδερφή του να πούμε, γιατί πάει ψάχνει την αδερφή του και δεν τη βρίσκει ούτε για αυτή. Και νομίζω τώρα είναι πριν το τηλέφωνο με το Σόζα που πηγαίνει στο σπίτι τη αδερφή του, σωστά. Όχι, πρώτα μιλάνε στο τηλέφωνο με το Σόζα και στη συνέχεια. Α, σωστά, μιλάνε στο τηλέφωνο, μετά μάλλον πηγαίνει να βρει τη μάνα. Πηγαίνει πάνω να βρει του υπόλοιπου και του βρίσκει. Eventually. Πηγαίνει σε ένα σπίτι που μαθαίνει τη διεύθυνση τέλο πάντων του Μάνι και έχουμε την κορύφωση του δράματο εκεί πέρα. Γιατί μετά είναι λίγο πολύ τυφλοσούρη ότι θα γίνει. Η κορύφωση του δράματο είναι όταν πηγαίνει στο σπίτι του Μάνι, τον υποδέχεται μια ορότατη ρόμπα. Συντηθείτε δηλαδή λίγο. Δεν ξέρει, παιδί μου, στο σπίτι μα είμαστε. Με τη σατέντη ρόμπα. Θε να δει εγώ πώ κυκλοφορώ το καλοκαίρι, και από πίσω είναι η αδερφή του σε παρόμοια περιπολή και ίδια. Καταλαβαίνει τι γίνεται. Έχουμε πάλι μουσική θρίλερ. Έχουμε πάλι μάτια, full μάτια. Τον πυροβόλησε. Τον πυροβολάει στην ψύχρα. Χωρί να του δώσει την ευκαιρία να πει τίποτα. Τον πυροβολάει και αφού τον πυροβολήσει και έχει πέσει νεκρός ο φίλος που πυροβολάει. Ναι, ήταν πολύ κοντινός πυροβολισμός. Τον καθαρίζει και μόλις τον καθαρίζει έρχεται η αδερφή του λέει: κοίταξε να δεις, εμείς είχαμε παντρευτεί. Αλλά δεν σου είπαμε τίποτα γιατί δεν θα τα πήρες καλά. Μάλλον γενικά δεν τα πήρες πολύ καλά. Εντάξει. Την παίρνει να την πάει στο σπίτι να τη δώσει ηρεμιστικά, πας και ηρεμήσει. Και μπαίνουμε την τελική σκηνή πια. Η οποία τελική σκηνή, fun fact, από τα λίγα, που δεν ξέρω αν το ξέρεις. Όλη η ταινία είναι σκηνοθετημένη από τον Brian De Palma. Αυτή η σκηνή δεν είναι σκηνοθετημένη από τον Brian De Palma. Είναι από τα πιο ωραία fun facts που έχω βρει. Και εγώ έτσι μου άρεσε. Τέλειο ήταν. Τι ωραίο ήταν αυτό. Και φαίνεται ότι είναι σκηνοθετημένη από τον Steven Spielberg. Δεν είναι σκηνοθετημένη. Ο Brian De Palma και ο Steven Spielberg πολλά χρόνια φιλία. Και ήταν πολλές από τις μέρες των γυρισμάτων ήταν στο σετ. Ο Spielberg. Άρα εκεί που του λέει. Και του λέει: θες να κάνει μια σκηνή. Την έκανε τη σκηνή. Όντως, η τελευταία σκηνή με την εισβολή των κομμάντων του Σόσα είναι σκηνοθετημένη στο Steven Spielberg. Με τους γάτους και τα τέτοια. Ναι, αλλά του είπε: θες να το βάλουμε στα τέτοια. Και λέει: δεν θέλω να μπω στους τίτλους τέλος και λοιπά. Ναι, να είμαι uncredited. Αλλά η σκηνή αυτή είναι σκηνοθετημένη από τη Steven Spielberg. Η τελευταία σκηνή που είναι τρομερή. Και αν ρωτάς εμένα, αυτή είναι η σκηνή που βάζω στο YouTube, φίλε. Η τελευταία. Στο YouTube. Η σκηνή που βάζω στο YouTube για να ξαναδώ την ταινία είναι τελευταία. Είναι μοναδική. Είναι σκηνή, λες αυτό το σημείο που κάνει του, όχι όλο. Όλο. Νόμιζα εκείνο που σκηνοθέτησε ο Spielberg. Όχι, όλο το κομμάτι. Όλο το κομμάτι. Το τελευταίο ρε παιδί μου που με το μεγάλο πιστολίδι. Γιατί ρε φίλε, τέτοιο πιστολίδι δεν ήξερα. Ρε φίλε, γι' αυτό θέλω να σχολιάσω 2-3 πραγματάκια. Γιατί είναι για το πιστολίδι που λέω. Ναι. Λοιπόν, να τα βάλω σε μια σειρά. Ναι. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θέλω να πω είναι ένα μικρό που κάνει ο Αλ Πατσίνο στην ηθοποιία του και το έχει κάνει και στο νόμο είναι ότι έχει κάποιες φορές μερικές μικρές εκρήξεις. Δηλαδή θυμάται κάτι. Και αν θυμάσαι, ρε παιδί μου, βλέπει. Τόσο να βγαίνει στο μπαλκόνι, βλέπει, πάει να καθίσει κάτω και ξαφνικά έτσι όπως είναι πορωμένο, θυμάται ότι σκέφτεται τον Τόνι και είναι τον Μάνι. Και λέει: Θεέ μου, πώς το έκανα αυτό. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ανθρώπινο. Εκεί συνειδητοποιεί ότι. Ναι, ότι τι έκανα. Πού έφτασα αυτό. Τι κάνω μετά. Βλέπει μόνο του ανθρώπου σε ένα νοσοκομείο, ξέρω να είναι έτσι. Ότι πού έφτασα, αυτό δεν υπάρχει κάτι. Και έρχεται και αδερφή μετά. Εδώ αρχίζει και γίνεται λίγο σουρεαλιστικό. Αυτό είναι το δεύτερο που θέλω να πω. Ότι είναι θεατρικό. Αν το δει μικρό, μπορεί και να μην το. Κάποια πράγματα να σου φανούν παράξενα στη στιγμή τη ταινία. Αλλά καταλαβαίνω ότι είναι σαν θέατρο. Ενώ έχετε αδερφή του εκεί σαν μηδία, δεν ξέρω κι εγώ. Ναι, με το όπλο κανονικά. Με το όπλο λέει: έλα, πες την αλήθεια, είσαι ερωτευμένη μαζί μου, κάτι τέτοιο. Ναι, θες να πας μαζί μου και αυτό κάνεις όλη αυτή τη φασαρία. Ναι, εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσα να παράτησα από τον Πατσίνο, νομίζω δεν μπορούσα να βγάλει άκρημα. Αλλά είναι τυχερός γιατί πυροβολάει, νομίζω, κατά λάθος έναν πίσω.
Ναι, έχει το όπλο, κάνει το ντου ο άλλος, σκοτώνει την αδερφή του, μετά αυτό σκοτώνει αυτό που σκότωσε την αδερφή του, και μετά it escalates very well. Γιατί, ρε παιδί μου, δεν έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα. Τώρα ξεφτεί χειροβομβίδων έχουμε όπλα, μιλάμε, πώς το λένε, οι στρατόκαυλοι, φίλοι μας. Στην ταινία παίζει να πέρασαν καλύτερα από ποτέ. Δηλαδή, τι απίστευτος οπλισμός είναι αυτός που έχουμε. Στον οπλισμό τα πήγε από δεν υπάρχει. Σε μάχες και με σέντες και με ψεύτικο. Σε όπλα είναι. Βασικά πρώτα απ' όλα λέει και ατακάρ. Και ατακάρ. Λέει τι είναι ατακάρ. Είναι παίζει να αναπτύσσει σίγουρα το πτένι. Εγώ θα έλεγα το top 5. Δηλαδή, ποιος δεν ξέρει το say hello to my little friend. Κάπου κάτι σε ένα quote, ένα απόσπασμα, κάποιος να το έχει πει σε ένα rap τραγούδι. Δεν υπάρχει περίπτωση να πει. Είναι γεμάτο. Say hello to my little friend. Έτσι χαμηλά το ζώο. Γίνεται ένα φοβερό ασυρμά, σκοτώνει πόσους, του πετάει γεροβομβίδες, του ρίχνουν κι αυτοί. Βγαίνει σε κάποια φάση που τρώει συνεχόμενα σφαίρες και χορεύει, ρε φίλε. Χορεύει ο τεράστιος. Εκεί, ας πούμε, μπορεί να μην το πιάσει όλα. Εντάξει, θα έχει πέσει, ρε παιδί μου. Δηλαδή, του έχουν πυροβολήσει 100 φορές. Το κάνει, νομίζω, είναι ρε φίλε, πραγματικά μου θυμίζει του Κουροσάβα. Θα ακουστεί πολύ κουλτουριακό αυτό. Δεν πειράζει. Εμείς εδώ το επίπεδο μας είναι ιδιαίτερα υψηλό. Είναι στο σημείο που σου λέει όλος ότι έχει πεθάνει ένας πολύ δύσκολος χαρακτήρας και απλά το δείχνει στο Κουροσάβα το δείχνει ρε παιδί να έρχονται 100 βέλη πάνω του, στο Throne of Blood, ας πούμε, πάλι πάνω σε ένα μπαλκόνι. Πιο παλιά ταινία, λέω μάλλον το πήρα από εκεί. Εμφανίζεται ένα τύπο για να το τελειώσει με καραμπίνα. Δεν χρειαζόταν η καραμπίνα. Όχι. Αλλά χτίζει όλο αυτό. Αλλά έπρεπε. Και συγκεκριμένα είναι ο Σόζα που σκάει με την καραμπίνα. Ο Σόζα είναι. Αυτό δεν είμαι σίγουρος. Το γυαλί με μπερδεύει. Το γυαλί με μπερδεύει. Θυμίζει πολύ έναν το Counter Strike. Έχω την εντύπωση. Άμα κάνω λάθος δικάστε με στη σχόλια. Αλλά έχω την εντύπωση ότι είναι ο ίδιος ο Σόζα. Που σκάει με τη γυαλούρα του Σβαρτζενέγκερ τύπου γυαλούρα. Και τελειώνει ταινία. Δηλαδή, παπ, τρώει τη σφαίρα Τόνι Μοντάνα, σκάει στο συντριβάνι The World is Yours από κάτω και κλείνουμε. Πλανάρα και αυτό. Πλανάρα. Φυλάκια τα λέγαμε. Μουσικές, αυτά, τίτλοι, τέλος, γεια σας. Τι να λέμε, ρε φίλε. Δεν υπάρχει αυτή η ταινία. Είναι από τις σημαντικότερες, μπορεί να μην είναι η καλύτερη ταινία που έχει γίνει ποτέ. Είναι στις 3-4 σημαντικότερες εμφανίσεις του cinema. Άμα με ρωτάς, είναι. Πώς το λένε, ρε παιδί μου, η επίδρασή της. Από πού να το πιάσουμε, ρε φίλε. Τραγούδια, αυτά, άλλες ταινίες έχουν γυριστεί. Η αισθητική ολόκληρη ενός ολόκληρου είδους ταινιών έχει βασιστεί πάνω από την Miami, ναι, μιλάμε τώρα και. Ναι, σου λέω, ράπερ, ονόματα ράπερ, τραγούδια, αυτά, Scarface. Ρε φίλε, δεν είναι τυχαία αυτά τα πράγματα. Και ήταν ταινία που είναι. Για την εποχή τη, ήταν επίκαιρη στην εποχή τη. Είναι δυνατή. Δηλαδή, κάποιες ταινίες πατάνε ότι θα πω κάτι επίκαιρο, οπότε θα τραβήξει προσοχή, αλλά μπορεί να μην είναι το χάλασε. Αυτή είχε τώρα ερμηνεία από. Νομίζω στην. Δεν ξέρω τι άλλο κάνει πιο μετά, πιο μεγάλο. Νομίζω είναι η κορυφή του. Ο Αλπατσίνο. Δηλαδή, μπορούμε να συζητήσουμε για τον Ονό. Και καλύτερο way, άρμα γυναίκα που είναι σε άλλη θεματική. Έχει πολλά. Αλλά ρε φίλε, το Scarface. Είναι το top of his game ακριβώς. Είναι Michael Jordan 1993 να πούμε. 43 χρονών τώρα ηθοποιός στα φτάσματα. Top of the top. Έχει ήδη παίξει Godfather. Έχει ήδη παίξει Godfather 1-2 και είναι, πώς το λένε ρε παιδί μου, στα καλύτερα. Και του είπε, αυτό είναι ένα τρίπιο που μου είπες εσύ, του είπε ο Σκορτσέζε όταν είδε την ταινία μαζί του. Όχι, στο Steven Bauer, στον Bauer, όχι στον ίδιο. Όχι, στον Bauer. Στο Manny Rivera, τον συνεργάτη του. Σχολιάζει για την ταινία, πώς το πες ακριβώς. Του λέει, κατά τη διάρκεια της ταινίας του λέει, παιδιά είστε πάρα πολύ καλοί, αλλά να είστε έτοιμοι. Γιατί στο Hollywood θα το μισήσουν. Γιατί λέει για αυτούς. Μιλάει για αυτούς. Και fun fact, όντως, κατακριμνίστηκε, δεν μιλάμε για ταινία που δεν κέρδισε. Μιλάμε για ταινία που δεν ήταν πουθενά υποψήφια. Είναι συγκλονιστικό αυτό. Λέγαμε στην αρχή, τι κέρδισε. Set pieces, λόγω σίγουρα θα είναι υποψήφια και λίγα να έχει πάρει. Εντάξει, για τα σκηνικά θα είναι υποψήφια. Για τα σκηνικά δεν μπορεί. Ο Αλπατσίνο. Βασικά, Αλπατσίνο. Δεν είναι υποψήφιο. Τι φάση, ποιοι ήταν. Παιδιά, αυτό ήταν πάνω από εντύπωση. Δηλαδή, λέω, άντε όλα τα άλλα. Δεν προτάθηκε ούτε για ένα Όσκαρ. Είναι φοβερό. Πρώτη έτονα και με τι το δίνει. Δώσε σε κάποιον άλλον. Γενικά ήταν θέμα. Γενικώ αυτό ρε παιδί μου δεν του πολύ άρεσε στο Hollywood, δεν του άρεσε η απεικόνηση, αλλά στην πραγματικότητα, ρε παιδί μου, πώς το λένε, η ιστορία γράφεται μόνη. Δεν πάει να κάνει ό,τι θέλει το Hollywood. Είναι η πιο κλασική ταινία του είδους. Αυτό λέγεται γιατί έβλεπα τις άλλες ταινίες. Δεν θυμάμαι κάποιες είναι. Αν δεν είναι η πιο κλασική, είναι η πιο κλασική. Ναι, έβλεπα τις υποψήφιες της χρονιάς και έλεγα ότι, οκ, εντάξει, κάποιες δεν τις έχω δει καλώς, οπότε λέω δεν θέλω να κρίνω κτλ. Αλλά λέω και πάλι, μόνο και μόνο ότι αυτή η ταινία βλέπετε ακόμα. Κι άλλες όχι, δείχνει ποιος κέρδισε την πραγματικότητα. Βέβαια. Γιατί λέει ο Stone και όλα ότι λέει, ναι, στην αρχή φάγαμε ένα flow που δεν σμπρώχτηκε,
αυστηρή. Αυτό είχε και τα θέματα με το κατά πόσο θα ήταν εξαιρετική. Σιγά σιγά όμως ο κόσμος που ήταν αντιδί σου λέει, τι έβλεπε, λέει, ήταν the blacks, the latinos, the dealers, the users. Όλοι αυτοί. Ξεκίνησαν αυτοί, τι μάθαν και άλλοι, ρε παιδί μου. Δηλαδή πήρε μετά. Βασικά, ναι, μετά πήρε το 99% των κερδών της ταινία. Μετά πήρε από τον πρώτο χρόνο. Πράγματι. Λοιπόν, αυτά για το Scarface. Να πούμε το spin-off που θα θέλαμε να δούμε. Θα θέλαμε να δούμε, γιατί εμείς εδώ έχουμε και αυτήν εδώ τη συνήθεια. Λέμε, ρε παιδί μου, τι θα θέλαμε να δούμε σε σχέση με τους χαρακτήρες που βλέπουμε στην ταινία. Λοιπόν, εγώ αυτό που θα ήθελα να δω, φίλε μου καλέ, ήταν μια σειρά τύπου έτσι μικρή, mini series, μια σεζόν. Νάρκος Μπολίβια. Νάρκος Μπολίβια με Σόσα, Αλεχάνδρο Σόσα. Εκείνον τον. Μπράβο. Ναι. Τι είχαμε δει, πώς ήταν, ρε παιδί μου, Νάρκος Κολόμπια που ήταν Παύλο Εσκομπάρ. Σε εκείνη τη Βελάρα. Στη Βολιβία, γιατί μπορεί να δεν είναι βασισμένο σε αληθινά γεγονότα και ο Τόνι Μοντάνα δεν ήταν πραγματικός χαρακτήρας. Αυτή όμως. Αλλά αυτή είναι βασισμένη σε αληθινούς χαρακτήρες. Και για τον Σόσα μιλάμε και για τους στρατηγούς που ήταν μαζί του στο σαλόνι του κλπ. Μια τέτοια σειρά λοιπόν Νάρκος Μπολίβια για όλο τον οργανισμό του, τι γινόταν με το εμπόριο κοκαίνης στη Βολιβία λοιπόν. Θα ήθελα να το δω. Ναι, ρε φίλε, νομίζω. Change my mind. Όχι το ακούω γιατί. Ζούγκλες, αυτά, ελικόπτερα. Τύπος δεν έχουν απλά δηλαδή δεν θα δεις κάτι που έχεις. Ξέρεις, στους δρόμους με μπατσκλίδες και τέτοια. Σκέψου ότι ο άνθρωπος που βασίζει στο Νάρκος, όπως ακριβώς τον Νάρκος που έδειξε, παιδί μου, όλο το κομμάτι τις παραστατικές οργανώσεις που φτιάξανε. Αυτό. Για την Βολιβία. Γιατί τώρα σκέψου ο τύπος ότι όντως έβαζε στο σπίτι του υπουργούς και τέτοια. Δηλαδή είχε άλλα προβλήματα να αντιμετωπίσει. Αυτή είναι η φάση. Νομίζω κάτι σαν 300 εκατομμύρια κέρδος κάθε χρόνο. Εντάξει, δεν μου κάνει τίποτα. Δεν ξέρω με τα σημερινά αν θα είναι τα τότε, μετά τότε είναι λίγο αστείο. Δεν ξέρω, πάντως σίγουρα μιλάμε για αμύθιτα κέρδη. Ωραίο σπινό. Ωραίο, ναι, νομίζω θα. Μουσικάρες θα έχει. Ναι, μουσικάρες θα έχει. Σκηνικά φοβερά και τέτοια. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Αυτά για σήμερα. Πατάτε like, subscribe για να μην χάνετε κανένα από τα επεισόδια μας. Βάλτε για να σας έρχεται και η ειδοποίηση. Μπείτε YouTube να δείτε και σκηνές από την ταινία. Ακριβώς. Να γουστάρετε. Και βάλτε να ξαναδείτε την ταινία. Ναι. Να την ξαναδείτε αυτή που την έχετε δει. Να κάτσετε να δείτε αυτή που θα την είδατε στα παράδειγμα. Γράψτε μας και ποιες άλλες ταινίες θα θέλατε να ακούσετε από εμάς. Τι άλλα reviews θέλετε να κάνουμε. Και εμείς θα είμαστε ξανά μαζί σας σε ένα επόμενο επεισόδιο. Γεια χαρά. Γεια σας.